Καλησπέρα, παιδιά. Όσον Evans μου, το λαό σου. Γεια σου, Γιαννάρα μου. Κάτσε, ρε Λοιπόν, παιδί μου, εδώ κάνουμε τις τελειώνω μια. προσευχές μας για την υγεία του Evans, ο οποίος είναι μέσα αυτή τη στιγμή. Μέσα είναι δύο τριποντάρες έχει βάλει. Λοιπόν, να μας βοηθήσει η Αυτά. Παναγία. Το κάνω γιατί το βλέπα live. Καθυστερήσαμε λίγο σήμερα. Και μόλις βάζει το πρώτο τρίποντο step back, έδειξε μια κάμερα τον έναν οπαδό μας τέλος πάντων και σαροκοπιέταν. Και λέω, θα το Τι να αφιερώσω. κάνει κι αυτός δηλαδή. Τι λέει, Λοιπόν, Γιαννάρα μου. Κυριακή 9 Δεκάτου, επεισόδιο τι, 27. 27, 27. 27. Είμαστε το Antibotox EuroLeague Podcast. Καλά, δεν μπορώ να μιλήσω καλά καλά. Είμαστε κουρασμένοι. Ναι, και πριν ξεκινήσω, share, like, subscribe, όλοι, να μεγαλώσει το κανάλι. Πες και εσύ μια φορά subscribe, Κώστα, γιατί δεν με ακούνε εμένα. Sub, like, share. Α, το Γιατί έχουμε έρχεται θυμάστε. τέταρτος χορηγός, Ξέρεις ποιος είναι ο τέταρτος. Α, δεν Τι? το ξέρεις. Θα σου το πω. Ψάρεψα χθες πελατάκι. Α, μπράβο. Να τρως Λοιπόν, και μια είμαστε μεγαλώσει. 9 Νοέμβρη, οπότε είναι η ώρα του μάτς, πάλι το χάνουμε εμείς. Ο Ολυμπιακός Καρδίτσα, το έχω βάλει στη διπλά οθόνη και χαζεύω. Okay. Είμαστε τρίτο δεκάλεπτο τώρα, εντάξει, κρίνουμε σχετικά εύκολα. Τα καλά νέα είναι ότι έχει μπει ο Κίναν Evans, και έχει παίξει και κάνα δεκάλεπτο μέχρι στιγμής. 5,5 στο δεύτερο δεκάλεπτο και στο τρίτο που δεν το έχω δει Ναι. ακόμα. Για πες μας, Κώστα, εσύ που μετράς, πόσες μέρες πέρασαν από τον τραυματισμό του. Νομίζω ήταν τώρα. Όχι, τι νομίζω. 17 Σεπτεμβρίου ήταν. Ο μήνα έχει 9 Νοεμβρίου. Άρα 7 Τότε εβδομάδε. 50 κάτι μέρες, 7 εβδομάδε. Και μας έλεγαν για 15 με 20. Για επιστροφή συν 15 με 20 είναι 40 πες. Άντε. Πέσαμε έξω 15 μέρες περίπου. Καλά, δεν είναι και πολύ, άμα το βάλεις έτσι δηλαδή. Να είναι Αλλά να είναι το τελευταίο τουλάχιστον. από το 15-20, πώς πάμε στο 50 είναι προβληματικό λίγο. Εντάξει, κάποιοι άλλοι από του 4 μήνε έχουν πάει στου 14. Θα τα πούμε και μετά. Θα τους πούμε μετά αυτούς τους άλλους. Και Υγεία να υπάρχει γενικά, γιατί εγώ του θέλω πλήρη σε κάθε άθλημα. ναι, εντάξει. Πλήρη του θέλω. Αλλά και άλλο Evans. Ο χαμός γίνεται. Δεν μου παιχτάρα. Άμα Λοιπόν, ξεμπουκώσει. λοιπόν, εντάξει, θα τα πούμε όλα αυτά. Και θα πούμε ειδικά και για το Λεσόρ. Γιατί, και το λέω εδώ πολύ συνοπτικά, αλλά σε πρώτη πανελλήνια, Πανελληνία, παγκόσμια. παγκόσμια αποκλειστικότητα, είπαμε για το Λεσόρ εμείς εδώ την προηγούμενη Κυριακή, για να βγει το θέμα την Τετάρτη. Και την Πέμπτη στην ουσία με πληροφορίες. Την Τετάρτη άρχισαν να το υπονοούν λίγο οι δημοσιογράφοι και ο Αταμάν. Τέλος πάντων, θα τα πιάσουμε μετά αυτά. Λοιπόν, Έχει οπότε να δω shout-outs, ξεκινάμε. έχω μάθει. Τι? Έχει να δω shout-outs, λέω. Ειδική Ξεκινάμε shout παραγγελία. out, ναι, επειδή με πήραν εχθές ένα τηλέφωνο από μια αντιμπότοξη συνάντηση που έγινε στον Ντεμεκ, Σε μια ολόπιωτη κατάσταση, καταλαβαίνω. μια ολόκληρη κατάσταση. Ε, με πήρε λοιπόν ο Λευτέρης, ο φίλος μας ο μουσικός, που είχε γράψει και το θέμα. Τα έχουμε πει ξανά. Και ήταν με τον άλλο το Λευτέρη, τον Νίκο, Ρανελιό Μαρία. Και άλλα δύο που Και- έρχονται. Ε, Και άλλα δύο που έρχονται, λέω. ναι, Παιδάκια. άλλα δύο που έρχονται σωστά. Και την Ελπίδα. Τη θυμάσαι την Ελπίδα? Τελευταία φορά που την είδα, μα Ναι. οργάνωνε την εισαγωγή που κάναμε εκεί το ωραίο κομμάτι στο γάμο του Νίκου. Με τα τραγουδάκια και Α, αυτά. στον Ντεμεκ πάνω. Μπράβο, ναι, είναι η Α, τελευταία φορά μπράβο, που τη την είδα. θυμάμαι και εγώ τότε την Ελπίδα. Δεν την έχει κάνει από τότε. Ναι, δεν έχει τύχει. Αυτό είναι το 2018. Εντάξει, να την έχω δει στον δρόμο ή να κάθεται απέναντι, ναι. Ναι. Τέλο πάντων, ναι, αυτή την Ελπίδα λοιπόν. Χαιρετίσματα πολλά. Είναι και ηθοποιό η Ελπίδα. Κάνε ρε Ελπίδα κανένα σαν. Κάνε, όχι, μην κάνει καμία. Μας κάνει να μα βοηθήσει λίγο στο χιουμοριστικό τη υπόθεση. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, αυτά είναι νομίζω και παρεμπιπτόντως είναι και doctor νομίζω η Ελπίδα πλέον. Πήρε Ακόμα καλύτερα. διδακτορικό. Ακόμα καλύτερα. Έτσι νομίζω τώρα, δεν θυμάμαι. Και να μην είναι που Εντάξει. θα είναι, θα Τι? τη βαφτίσουμε. Και να μην είναι, λέω, θα τη βαφτίσουμε εμεί. Που είναι, Μπράβο, τη μάλλον. λέμε doctor. Κάτι θυμάμαι και εγώ να έχει πάρει το θρύλο. Λοιπόν, αυτά. Οπότε πολλά χαιρετήματα σε όλους αυτούς που ήταν εκεί.
Δώσε Και πολλά χρόνια πολλά. φιλιά, παρένθεση σε αυτό, όταν με πήραν τηλέφωνο ο Λευτέρης ήταν ολόψιωτος ήδη. Είχε μείνει μισό μπουκάλι μπακάρι μεγάλο, λέει, το μισό. Ο Νίκος με τον Λευτέρη πάλευαν να φύγουν. Οι δύο έγκυες δεν πίνανε προφανώς. Και πάλευε ο Λευτέρης να τελειώσει αυτό το μπουκάλι, όπως ήταν ήδη ολόψιωτος. Ε, μετά δεν έχει μέζουρα. Να δω πότε θα ανέβει Αθήνα. Για ρώτα τον. Ανεβαίνει τώρα, γι' αυτό Άντε, έγινε ρε. η σύνταξη. Κατάλαβα. Ωραία. Ναι. Οπότε θα έρθει και η ώρα σας. Τον αποφύγω εγώ, τεχνιέντο. Μα εδώ Να, πέρα εσύ για είναι πες δύο μέρε. έχεις. Η επέσταση είχε χθε μεγάλη μέρα. Άγγελοι, Αρχάγγελοι, Μιχάληδε, Ναι. Σταμάτηδε, Αρχιδάκου. Μεγάλη τώρα. Άγγελο, Μπασινά, που πάντα κάνουμε αυτό το παιχνιδάκι. Ή Μιχάλης, Μιχάλης Πελεκάνος. ωραίο. Ε, Σταμάτη, Κραουνάκη. Και ο Σταμάτη που είχαμε το γκάρντ, το επίθετο Σταμάτη. Εντάξει. ναι, και ο Σταμάτης Σωστά. ο Γκάρ και έχω και ένα Σταμάτη τον... Το Φουντούλη έχουμε. Του Γιώργου το σωστά, keeper. σωστά. Και το Σταμάτη από το Basket Forum το παλιό, τον Άρτσο. Άρτσο, Σταμάτη. σωστά. Το θυμάμαι. Ε, και ποιοι άλλοι είναι, Άγγελοι είπες, Μιχάληδες, Μιχάληδε, Σταματηδές. Σταμάτηδε. Γαβρίλ τώρα, εγώ Γαβρίλ δεν ξέρω. Το Καλά. Σακελαρί δεν ξέρω μόνο. Σταμάτη πρέπει να έχω κανέναν ακόμα τώρα, δεν θυμάμαι. Και αυτό Πε ήταν μα όλου. χθες. Χθε 8 του μηνού. Το χάσα έτσι, αλλιώς δεν πειράζει. Ε, και, και έχει και ο Σπύρος, τι είπαμε, γενέθλια. Ναι. Μεθαύριο. Οπότε να πούμε και ένα χρόνια πολλά Πολύχρονο, στο 39 και αυτό. νωρίς. Αυτά Θα θα τα δώσω και πούμε και στο τέλος. στον άλλο το Σπύρο, τον ξάδερφό του. Γιατί χθε Ναι. ήταν σπίτι μου και είναι ο επόμενο χορηγό. Να ξέρει. Μεταγενέστερο βέβαια θα γίνει. Εύχομαι καλή σταδιοδρομία στα νέα του επιχειρηματικά σχέδια. Θα τα πούμε πιο μετά και οι δυο μα. Τέταρτο χορηγό στη σειρά έρχεται. Έχει να πέσει μαρούλι από το Δεκέμβρη. Ποια είναι τα επιχειρηματικά σχέδια, Θα στα πω πιο ξεκινάει μετά. Θα στα πω κλειστά. μετά. Γιατί αυτό θέλει να κλειδώσει την πνευματική του ιδέα. Οπότε Α, εντάξει, εντάξει. κατάλαβε. Εντάξει, Αυτά τώρα. χαιρετίσματα και στο Σπύρο λοιπόν. Τον ξάδερφο του Σπύρου. Στου φίλου που γράφουν, θα τα λέμε και συνέχεια. Ναι, Επειδή δεν μωρέ. έχουμε δει καλά το μάτς, αν ο Evans όλα καλά, στείλτε μας κάτι γιατί και Ναι, πιο πείτε μετά. μας για τον Evans πώς πάει. Εγώ θα πω τώρα αυτή τη στιγμή ότι έκανε και ένα κλέψιμο. Πήρε και φάουλο διαθλητικό. Ο Evans. Ο Φουρνιέος ο είδα ήταν το ίδιο, λίγο 0 οξέα, 0 λιπαρά. Ο Evans Πρέπει σιγά αυτή τη σιγά. στιγμή έχει 8 πόντους με 12 ranking σε 13 λεπτά. Καλά είναι. Έχει Ωραία. 2 ή 3 assist, χωρίς να δω. Γιατί λέω 2-3 γιατί είδα την 3 νωρίτερα. assist έχει, Ξεκουράζει ο 2-3 coach, τρίποντα, 1-1 δίποντα. ξεκουράζει επιτέλους και Μίλου, Θωμά και πες και Word. Και τη μοιράζεται τη θέση μαζί με τον Λί, Να τα λέμε και αυτά. Καλά είναι. Καλά είναι. Λοιπόν, καλά. Πάμε στην αγωνιστική Κώστα. Πάμε διαφημίσεις, πάμε. Είδες μπάσκετ. Είδα μπάσκετ με το Τουλούμι. Με πήδηξε η ΕΦΕΣ. Τα είδα όλα με χρονοκαθυστέρηση την τελευταία μέρα. Θα τα πούμε βέβαια. Ναι, γιατί η ΕΦΕΣ Γιατί να έπαιξε. το πω, δεν θέλει αυτό το γαμίδι να κάτσω 3-3. Πάλι 2-3 με χαμένη την ΕΦΕΣ. Τη ήρθε του ήρθε του Αλνού να ισοφαρίσει του Σίλτ. Γιατί η ΕΦΕΣ έπαιξε διπλή παράταση, Γι' αυτό, γιατί έχω προτείνει διπλό ρεάλ βγήκε αέρα. Άσο Ερυθρό του κυνηγήσανε και χάσαμε πάλι την ΕΦΕΣ. Εκεί πάλι 2,5 στα 3. 2,5 στα 3, 2,5 στα 3. Ναι, τη ΕΦΕΣ. Θυμάσαι και πριν 2 χρόνια που είχε κάνει το μάτς με τις 4 παρατάσεις, εκεί που έγινε διάσημος ο Σουλούκος με τις βλακίες που έλεγε. Εκεί έχει μείνει αυτό. Ό,τι μαλακία ακούσει από του Λούκου πλέον. Αλλά η ΕΦΕΣ έχει μία κλίση προς αυτά τα μάτς, τα ιστορικά. Τέλος πάντων. Δεν, Λοιπόν, δεν, δεν, δεν άξιζε να πάει παράταση. Ξεπατώθηκε στο τέλο ο Ντόρση, πολλά λάθη. Ξανατραυματίστηκε ο Λεντέι που ήταν εντυπωσιακό. Εντυπωσιακό όσο ήταν μέσα. Ξανατραυματίστηκε ο Κακομήρη. Το πήρανε, το καθαρίσαν. Τέλο πάντων. Ναι. με Α το αυτόν τον πάρουμε χρονικά Ντόρση. όμω, γιατί φαντάζομαι είδαμε όλοι το Τετάρτη. Βοήθαμε Το λίγο. Ερυθρό Ποιος εννοώ. Ντόρση είπες τώρα. Α, ο Ντοζίερ. Το Ντοζίερ, συγγνώμη. Α, οκ. Λέω και εγώ. Ντόρση είπα. Ντοζίερ. Εντάξει, ναι, ναι, οκ. Ο Είχε Ντοζίερ. Λοιπόν, σεληνιαστεί. ωραία, Πάμε πάμε με από τη την σειρά, αρχή είδαμε. λοιπόν. Τετάρτη Ερυθρός Παναθηναϊκός. Εντάξει, έχασε ο Παναθηναϊκός πολύ εύκολα.
Εγώ να πω, πριν ξεκινήσει αυτή η τετράδα εκτός έδρας των παιχνιδιών του Παναθηναϊκού, θυμάσαι σου είχα πει 0 ή 1, βλέπω. Και μου Μέσα είσαι. έλεγες 2 και 3. Ναι, δύο έλεγα περίπου, Ναι, αλλά νομίζω για ότι μηδέν θα αφήσει πάλι. ένα παραθυράκι για 3. Εντάξει, όμως διαλυθήκαν για αυτή μες στην εβδομάδα. Λοιπόν, έγινε το 0 στα 2 και πάμε για το 0 στα 4. Εγώ το βλέπω πλέον ως το... Εντάξει, τη Real δεν έχω ξαναγράψει ήδη. Τη Real χωρίς πεντάρι δεν υποχρεώνει. Με την Παρή το βλέπω στο 60-40 για την Παρή. Δηλαδή, το Κοίταξε, βλέπω, το παρέχεται βλέπω και αυτή πιθανό από, σενάριο. έρχεται από 3 σερί ήττες, τη θέλει και αυτή την νίκη. Σημαντικό Απελπιστένα μάτς. θέλει τη νίκη και παίζει με το μεγάλο ασθενή να πούμε. Δηλαδή, άμα δεν κέρδισε και τον Παναθηναϊκό σε αυτή την κατάσταση, είναι το must win για όλες τις ομάδες τώρα ο Παναθηναϊκός σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται. Και είναι Θα σημαντικό δούμε και για όλους γιατί ο Παναθηναϊκός δεν θα είναι έτσι όλη τη χρονιά. Θα ανέβει. σίγουρα. Οπότε όποιος τον έχει κερδίσει τώρα στα εύκολα, ε, έχει μεγάλο βαντάζ. Ισχύει απόλυτα. Λοιπόν, Τι να κουβεντιάσουμε, δεν κατεβήκανε τώρα, δεν είδαμε μπάσκετ. Ο Σλούκας μόνο το μάζεψε στο τέλος. ναι, είναι ένα μάτσο που θα μπορούσε να έχει ανέβει κι άλλο. Ο Παναθηναϊκός έχει το αρνητικό του ρεκόρ στην Ευρωλίγα με τον Ερυθρό πάλι μια 35 κοντά είχε Πριν φάει δύο σε χρόνια. μια Μην χρόνια. είδα και πέρυσι ή πριν 2 χρόνια. Πριν Νομίζω δύο νομίζω. πάλι ήταν πριν το Ναι, ναι. εκείνη τη χρονιά πριν πάει ο Σλούκας νομίζω είναι. Αλλά πάλι ήταν κοντά δηλαδή. Αυτό το μάτσο μπορούσε να ξεφύγει να πάει 30 πλάς. Έφτασε στους 28 νομίζω. Έφτασε 27. στο 28 και το μάζεψε στο τέλος. Πραγματικά το μάζεψε. Είναι 19-28 στην τελευταία περίοδο ο Παναθηναϊκός για να πάει εν τέλει στους 18. Δηλαδή, καταλαβαίνετε. Το είχε ρίξει στους 12 νομίζω. Ο Σλούκας βασικά. Το κλείσιμο του τρίτου δεκαλέπτου η διαφορά είναι στους 27 πόντους. Ενδεικτικά. Και ο Ερυθρός έπαιζε εκεί χωρίς Τον ώρα. τον Ούωρα. Μπράβο. Συν Εντάξει, αυτούς που λείπουν ήδη. συν αυτούς, ναι. Μπήκε βέβαια ο Μπάτλερ πάλι και Καλός είναι ήταν. λίγο ανεβασμένος. Τον είδα τον Μπάτλερ, είναι ένα πολύ ωραίος παίκτης. Τα μάμ Του λίγο. Μονέ και πήγαν να του στερήσουν να παίξει το δεύτερο ημίχρονο από τα 3 φάλ που πήρε, τα δύο ήταν του γιατρού. Ειδικά το τρίτο το επιθετικό. Ναι, Αλλά εντάξει, μετά δεν ξανακάνε φάλ, του έβαλε και αυτό που πρέπει να βάλει. Εντάξει, ήταν. αυτός ο οποίος είναι σε φοβερή κατάσταση είναι ο Μάκιντάιρ. Είναι πραγματικά σε φοβερή κατάσταση το παιδί. Και νομίζω ήταν και καλύτερος παίκτης στο γήπεδο προχθές. Και τώρα για τους άλλους είναι η μεγάλη κατάθλιψη τώρα αυτή η ομάδα. Δηλαδή δεν ξέρω τι να πω και για ποιον. Ο Ναν εκτός του και χρόνου ήταν τη μεγαλύτερη διάρκεια του μάτς, ήταν στα μείον σε όλα. Εν τέλει έκλεισε με 6 πόντους, με 2 στα Ε, 7 σου. αποβλήθηκε κιόλα για να μην το συνεχίσει να το δει. Αποβλήθηκε κιόλας. Ναι. Και εκεί ο Παναγιώτης είχε τη διαφορά, επειδή αποβλήθηκε ο Ναν. Ισχύει. Ε, ο Σόρτς εκτός κλίματος κι αυτός πάλι. Θα πούμε για τους Σόρτς μετά. Και έμεινε ο Οσμάν με τον Σλούκα στην ουσία να πολεμάνε. Ο Ρογκαδόπουλος ήταν θετική Πάλεψε παρουσία και στο λίγο. rebound, πάλεψε Ναι. και κάποια τριποντάκια που πρόσφατα. Και όλα αυτά με 4 στα 22 νομίζω ότι του Ερυθρού. Δηλαδή ήταν πολύ Δεν εύκολη σου η φέρε νίκη. τίποτα. Δεν σου φέρε τίποτα. Και Τρία. εύκολα τρίποντα, δηλαδή. Και ελεύθερα αρκετά χάσαν. Ναι, ναι. Εντάξει, τι να κλείνει τώρα, ομάδα χωρί 5, ναι, οκ, χωρί 5. Αλλά τώρα κατέβηκε για τρίτο σε ρημάτ και με λευκή πετσέτα. Έτσι. Έχει φάει 3 εικοσάρε χωρί να διεκδικήσει τίποτα. Οκ, και άλλοι δεν κάνουν προετοιμασία και άλλοι έχουν απουσίε. Να μου Και πει, επίση ομάδα χωρί 5, αλλά με το Μίτογλου να παίζει 14 λεπτά. εντάξει, καλύτερα να παίζει ο Λαριτζάκη 5 από το Μίτογλου. Ο Μίτογλου είναι δεν μπορεί να παίξει 4, να παίξει 5. Τουλάχιστον όπω είναι τώρα. Ανέβει το παιδί έτσι. Είναι εκτρότατο. Δηλαδή, στο ρεπό του, όταν είπαν και οι τρει, αναγκάστηκε όλος να παίξει 12 λεπτά με τον Κουζέλο όλο. Δηλαδή, φαντάζομαι πώ τραγικό είναι και ο Μίτογλου. Που είναι δηλαδή, το βλέπουμε τώρα 3 μήνε. Αλλά όταν έχει προβλήματα, πα και Αλλά είναι κατεβαίνει. ο Και τι μόνο θέμα. παίχτη που μπορεί να παίξει τη θέση. Γιατί ο Τίποτα Κουζέλο δεν μπορεί να είναι παίξει. παίχτη. Απλά εντάξει, είναι σαν κόνο εννοεί, ναι, μπορεί. Τουλάχιστον για τώρα, έτσι. Το παιδί είναι τραγικό σε κάθε τοποθέτηση. Ναι. Εντάξει, Λοιπόν, και άλλοι κατεβήκανε χωρί πενταργία εσύ, αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι θέματα μάλλον. Δεν μπορεί να κατεβάζει την ομάδα έτσι ξεβράκωτη. ναι, μα και ο Ολυμπιακό δεν κατέβαινε ένα καιρό με τον Πίτερ στο 5 πέρσι. Ναι, και με τον Εντάξει, Παπα-Νικολάου δεν έπαιξε έπαιζε βάθο. καλά. Αλλά οκ. Αλλά πάλι με το μάτι. Ναι. Με Πίτερ Παπα-Νικολάου στο 5 παίζαμε Ναι, πέρσι. ναι.
2-3 αγωνιστικές παίξαμε, δεν παίξαμε λεπτό. Εννοείται. Γι' αυτό λέω ότι είναι πιο πολύ θέματα μόνο. Ναι, Γιατί όχι, είναι ο Παναθηναϊκός επαναλαμβανόμενα. τώρα δεν είναι εικόνα. Είναι τρίτο μάτς, μετά είναι η Μπολόνια, είναι Μονακό. το Μονακό και τώρα. Είναι μια ομάδα. Δεν βλέπετε. Και όλα. Εν τω μεταξύ, ένα Γκραντ πάρα πολύ δεφορμαρισμένο επίση. Δεν καταλαβαίνω γιατί ο Γκραντ είναι σε τόσο καλή κατάσταση. Αλλά νομίζω ότι όλα ξεκινάνε. Και εντάξει, με το γεγονό να γίνω κουραστικό. Όλα ξεκινάνε από το πείραμα στα Γκραντ. Δεν, δεν βγάζει νόημα αυτό που έγινε με το Σόρτς. Προσπαθούν να τον χωρέσουν σε ένα πράγμα που δεν δουλεύει. Ε, δεν τον, ε, Προσπαθούν. δεν τον έχουν πετάξει εκτός rotation όπως έκαναμε με τον Βιλντόζα και τον Λορέτζο Μπράουν. Προσπαθούν να τον ενσωματώσουν. Εγώ δεν Δεν καταλαβαίνω προσπαθούν αυτό. να τον ενσωματώσουν, του δίνουν χρόνο πάντως. Στο μπάσκετ που παίζει ο Αταμάν. Χρόνο του δίνει, μπάλα του δίνει. Δεν του δίνει, όχι. Εντάξει, του δίνει λίγο ρε παιδί μου. Ε, Εντάξει, όχι και όσο. ο Σόρτς πόση ώρα θα πάρει την μπάλα παρεμπιπτόντως. Δηλαδή πρέπει να πάρει και ο Ναν την μπάλα, όντω. Πρέπει να πάρει και ο Σλούκα την μπάλα. Δηλαδή δεν μπορεί εγώ γι' αυτό έλεγα για το Σόρτ πέρσι ότι δεν τον θέλω. Γιατί σε μια ομάδα που όντω έχει πολλού χειριστέ και παίχτε που πρέπει να πάρουν παιχνίδι πάνω του, ο Σόρτ θα δημιουργήσει λίγο μια τρικυμία. Γιατί όντω μπορεί να είναι πάρα πολύ αποδοτικό όταν έχει την μπάλα 30 λεπτά στα χέρια του. Το πρόβλημα είναι αυτό που είπε όμω. Δεν νοείται περιφερειακή γραμμή αμυντική του Παναθηναϊκού με αυτό το ταλέντο που έχει, αν δεν είναι μέσα ο Γκραντ. Εγώ νομίζω υπάρχει εξήγηση. Πρώτον είναι 34 πλέον. Είναι Και δεύτερον δεν 34. έκανε προετοιμασία. Έτρεχε με τα USA MB μαλακή αυτέ και έπαιζε μέχρι το τέλη Αυγούστου. Ισχύει αυτό. Και Ισχύει. μετά πήγε καπάκι Αυστραλία. Υπάρχει λογική εξήγηση για τον Γκραντ και για άλλου του Παναθηναϊκού. Πιστεύω πληρώνουν το θέμα και για Ευρωμπάσκετ το πληρώνουν όλοι. Συν το Αυστραλία, το marketing. Συν. Ο Παναθηναϊκός θα είναι έτοιμο από Γενάρη. Αν είναι βέβαια, γιατί έχει θέματα άλλα. Και αγωνιστικά εννοώ και προπονητικά. Εγώ, αν είναι να πω ένα hot take. Κάτι δύο φορέ σε 2 στα 2 στι 10 μέρε. Όχι, αυτό είναι hot take, δεν ξέρω. Α, οκ. Νόμιζα ότι Το κάτι θα λέω ξέρει για έτσι. το. Για πάμε. Εγώ λοιπόν, και καταλαβαίνω ότι δεν είναι το πιο πιθανό σενάριο, αλλά θα το πω. Εγώ, σαν ένα hot take, πιστεύω ότι ο Αταμάν δεν βγάζει χρόνια. Είναι κρίσιμο το 3 Γενάρη. Το Ολυμπιακό Παναθηναϊκός στο ΑΚ. Θεωρώ εγώ. Δηλαδή, αν ο Παναθηναϊκός κάνει αυτό το 0 στα 4 που λες, πάει στο 5-6. Okay. Και χάσει και 3 Ιανουαρίου και δεν έχει βρει ρυθμό, γιατί πρέπει τον 3 Ιανουαρίου κάποιο να έχει φύγει. Θα είναι ο Φαρίντ, θα τα πιούμε μετά. Θα είναι ο Γιούρτσεβεν, θα έχει γυρίσει όλε ώρε, δεν θα γυρίσει. Και φάει και πάλι η ήττα και πάει 1-13 το σερί υπέρ του Παναθηναϊκού, υπέρ του Ολυμπιακού. Είναι κρίσιμο το 3 Γενάρη. Εγώ το λέω πιο πολύ αυτό με βάση ότι ο Αταμάν φαίνεται λίγο να τα έχει παρατήσει. Όχι να τα έχει παρατήσει, ρε παιδί μου, αλλά φαίνεται εκτός κλίματος. Δεν έχει την ενέργεια που είχε και η γλώσσα του σώματος είναι πολύ αρνητική. Βλέπω μεγάλη γκρίνια από τα μέσα που ελέγχουν, που επηρεάζονται από τον Παναθηναϊκό τέλος πάντων. Ε, και ανεξάρτητα από το τι λέει ο Γιαννακόπουλος, που νομίζω έκανε με ένα post στήριξη στον Αταμάν, νομίζω ότι αυτό το υπόγειο που γίνεται με το SDNA και με αυτούς υποδηλώνει λίγο κάτι. Και επειδή υπάρχει γκρίνια προς τον Αταμάν ανοιχτά και πολλοί κόσμος ζητάει αλλαγές κλπ. Ε, το βλέπω ως πιθανό. Βέβαια, αυτά παίζουν πολύ και με τη διαθεσιμότητα προπονητών. Αν ο Πεναρόγια φύγει από την Μπαρτσελώνα, Πού είναι σαν μαντήλι άλλοι. γι' αυτό το λέω. Αν ο Πεναρόγια φύγει από την Μπαρτσελώνα και πάει ο Πασκουάλ, χάνεται η πιο ποιοτική λύση για τον Παναθηναϊκό. Έμεινε ο Σφερόπουλο ο Γιάννη. Έμεινε ο Σφερόπουλος, ναι. Τον έχω και εγώ στο μυαλό μου, Σφερόπουλο. Αν και για τον Σφερόπουλο έχω κάτι άλλο στο μυαλό μου, στο έγραψα και μες τη βδομάδα. Ότι πιστεύω η ΕΦΕΣ είναι η κλασική ομάδα που θα αναστήσει ο Σφερόπουλος. Στη γωνία είναι ο Κοκόσκοφ. Ε, Δεν είναι μπάσκετ αυτό που βλέπω. Να μου πει έχει προβλήματα. Εγώ μπορώ πως δεν έχουν πάρει παίχτη έτσι. Στο 4 ή στο 5. Δεν βλέπονται. ποιος. Οι ΕΦΕΣ. Ας την ΕΦΕΣ τώρα, πάμε να τελειώσουμε τον Παναθηναϊκό.
Όχι, είπε γιατί θα πάει στο Real στην Εντάξει, ΕΦΕΣ. ναι, αλλά μετά θα την πούμε. Λοιπόν, οπότε θα το κάνω στο hot take ότι ο Αταμάν δεν βγάζει τη χρονιά. Θα δούμε τώρα, εντάξει, προφανώς. Ο Δεν Μπαρτζόκα θα τη βγάλει, ξέρω. δηλαδή. Τι? Ο Μπαρτζόκα θα τη βγάλει. Δεν... Μπαρτζόκας θα τη βγάλει, ναι, θα τη βγάλει. Άρα, οκ, είσαι μόνο για. Εγώ πιστεύω ότι και οι δύο θα φύγουν. Όχι Μισό λεπτό. Το καλοκαίρι και εγώ πιστεύω ότι ο Μπαρτζόκας μπορεί. Εγώ μιλάω για πριν το καλοκαίρι. Τι, μέσα στη χρονιά. Όχι, δεν θα φύγει ο Μπαρτζόκας μέσα στη χρονιά. Να, Πώς θα φύγει μέσα στη χρονιά, ρε Κώστα, δεν τον έδιωξαν. έχω take εδώ. Εσύ είπα και εγώ να σε πάω κόντρα. Εντάξει. Αφού ο Ολυμπιακός πάει και σχετικά καλά. Ναι, μωρέ, πλάκα κάνω να βγει κανεί να με κράξει. Ότι είμαι αντιολυμπιακό. Ωραία. Λοιπόν, αυτά. Εντάξει, ο Παναγιώτης πληρώνει και λίγο το δύσκολο πρόγραμμα, γιατί αν αυτά τα μάτσα αντίστοιχα ήταν εντός κάποια από αυτά, εν πάση περιπτώσει, θα είχε κλέψει κανένα δυο νίκες, όπως έκλεψε με τη Μακάμπη. Και η γκρίνια θα ήταν λιγότερη. Αλλά εντάξει, αυτή είναι η Ευρωλίγκα τώρα. Έχει σερί μέσα, σερί έξω. Τώρα μετά από το σερί αυτό των 4 αγώνων, ο Παναθηναϊκός νομίζω γυρίζει μέσα για κάποια μάτς. 2-3 τουλάχιστον. Κάτι θα τα δω κιόλα. Μετά έχει πιο στρώνει μέχρι το Δεκέμβρη. Έχει 3 στα 4 εντό Έχει νομίζω. Ντουμπάι μέσα, Παρτιζάν μέσα, Βαλένθια μέσα. Εντάξει, τώρα και αυτά δεν είναι εύκολα μάτς. Εκτός του Ντουμπάι. Όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα φέτο βγαίνουν. Όλα. Έχει και ένα κενό 25 Νοέμβρη με 5 Δεκέμβρη. Γιατί? Κάτι παράθυρα πρέπει να είναι. Είναι παράθυρο, και αυτό του δίνει χρόνο. Καλύτερα να πάρουμε κι εμεί μια ανάσα. Ήδη κουράστηκα. Ανασάνει, ναι. Ε, Τέλος πάντων, εντάξει. Κάτι μπανάνε που είδαμε περαστικά στο Λεσόρ. Ε, στην Θα το Παρτιζάν. πω μετά, το Λεσόρ θέλω να το Όχι, θα δει. τα πω εγώ τώρα όμω. Αυτό το Λεσόρ το αφήνω. Η Τσαπού πονάει πολύ και τον Αταμάν και τον βοηθό του. Γιατί έτσιξε η Τριαντάρα, γιατί η Τριαντάρα φάγανε. Πάλι με τον Ολυμπιακό ασχολούνταν. Εντάξει, Και εμένα αυτό του Αταμάν μ' άρεσε. Θα πω την αλήθεια σ' μου. άρεσε και του Γαμίσιτ μετά. Άμα σ' άρεσε και αυτό, και να γίνουμε και. Να πάμε με το κοντό. Ποιο Το Γιάννη. του βοηθού, Του λες. βοηθού. Όχι, του βοηθού δεν μ' άρεσε, ρε φίλε, είναι προβατόρικο. Αλλά το Αταμάν είναι ωραίο. Είναι Εντάξει, μωρέ. επικάρικο. Είναι μια χαρά. Και το έκανε με βαθιά υποκριτική τέχνη. Ναι, μωρέ το ηθοποιό. Του έρχεται η ώρα. Και μ' άρεσε πολύ και του Ομπράντοβιτς το δες. Ποιο? Το σεφ Σάσα. που του λέει, που έχει ένα μεταφραστή κακομοίρη, ο οποίος δεν καταλαβαίνει προφανώς τι μεταφράζει και λέει ο Μπράντοβιτς κάτι για 20 λεπτά, το είπα να βγούμε να κάνουμε μια προπόνηση for 20 minutes. Και μεταφράζει ο άλλος, και είπαμε να βγούμε να κάνουμε προπόνηση για 30 λεπτά. Και γυρίζει ο Μπράντοβιτς και του κάνει 20. 20. Του λέει, τι 20, 20 είπα, 20. Δεν το είδα γιατί έκανα forward, γιατί έβλεπα την εφέση του, λέω, και έτρεχα Όχι, μετά. αυτό έγινε μετά. Να, ναι. Τέλος πάντων, γέλασα και με τον Ομπράδοβιτς. Οι προπονητές είχαν ωραία ενέργεια. Τι άλλο είδε από Πέμπτη Παρασκευή? Ε, Κάτσε να σκεφτώ για τον Παναθηναϊκό τελειώσαμε. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Ωραία. Ο Ερυθρός Αστέρας είναι η πιο hot ομάδα. Εφτάνει και σερί. Ε, Τι άλλο είδα. Είδα λίγο τη Χάποελ με την Ντουμπάι. Δεύτερο ημίχρονο. Να πω κάτι γι' αυτό. Η Ντουμπάι, σε ρώτησα και εκείνη την ώρα, η Ντουμπάι, αυτό είναι το κανονικό της γήπεδο. Και εγώ δεν κατάλαβα. Δεν το ξανά έψαξα Έχεις δηλαδή. δει άλλο μάτι της Ντουμπάι. Ναι, και δεν ήταν αυτό. Και Δεν ήταν αυτό. εγώ δεν νομίζω ότι. Αυτό το πράγμα που έπαιζε η Ντουμπάι προχθές με τη Χάποελ δεν τιμάει τη διοργάνωση. Δηλαδή φέραμε την Ντουμπάι και καλά για να ανοίξουμε την αγορά, για να δείξουμε πολυτέλεια και αυτά και τους πήγατε στο γήπεδο του γάμα τοπικού να παίξουνε. Ένα άδειο γήπεδο, δεν είχε ούτε ψυχή μέσα. 20 Ε, άτομα. και ένας χώρος πραγματικά τοπικού. Πρέπει να ήταν ένα κλειστό γυμναστήριο 1.000 θέσεων που παίζανε. Ναι, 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 χάλια Δεν είναι. τραπήκατε ρε παιδιά λίγο. Δηλαδή αυτό ήταν η επέκταση της διοργάνωσης, έτσι θα τη μεγαλώσουμε τη Λίγκα. Με το να παίζουν στο. Εντάξει, δεν ξέρω, μπορεί να έχει κανένα event ρε παιδί μου στο κανονικό του γήπεδο. Μπορεί, μπορεί. Και να τύχε. Ναι, δεν είναι αυτό το γήπεδο που έχουμε δει. Έχω δει Αλλά άλλα αν δύο είναι εκδόσει. αυτό, αν έχουν στο μυαλό του αυτό το πράγμα, η Ντουμπάι δεν πρέπει να παίζει στην Ευρωλίγκα. Συγγνώμη. Δεν είναι η εικόνα αυτή Ευρωλίγκας. Αυτό είναι στα 80's
Στον τάφο του Ινδού ήταν έτσι. Νιαρίστ. Νιαρής, μπράβο, κάτι τέτοια. Λοιπόν, είδα λίγο, εν πάση περιπτώσει. Ο Μπέικον έβαλε κοντά 40 πόντους, Και νομίζω. έχασε 70. Ναι. Αλλά εντάξει, η Χάπολ συνεχίζει. Είναι καλή ομάδα μωρέ. Η Χάπολ, εντάξει, Την πάτησε μωρέ με το Κακιμπέλε. Έκανε και 3 φάλ με το οποίο ο Πετρός και τελείωσε το πάτησε. ναι. Εγώ δεν νομίζω ότι η Χάπολ θα πάει τόσο καλά όσο φαίνεται για την ώρα. Ξέρω ότι θα κάνει Καλά, μεγάλη δουλειά 16η κάποια είναι. στιγμή. Ε, Τελευταία είναι. 18η είναι. Τι καλά πάει. η Χάπολ. 3-6 έχει. Η Α, η Χάπολ. Χάπολη, συγγνώμη, Ναι. Ντουμπάι. Όχι, η Χάπολ. Πιστεύω θα κάνει κοιλιά κάποια στιγμή. Αλλά για την ώρα είναι πολύ πιστικό. Αυτό που βλέπουμε, η Μπασκόνια έκανε πάλι νίκη και έχει 3 σερί νομίζω τώρα. 3 σερί εντός. Ναι. Η Παρή έχασε από την Bayern εντός, δεν το είδα καθόλου. Τώρα γιατί και εγώ ήμασταν με αυτό το μαλάκα το χύφι πάλι. Δεν Ωραίο έχω, μάτι ήταν. δεν έχω κουράγιο να βλέπω τον Χίφι, γιατί δεν, ο Χίφι είναι και ο παίκτη που καταλαβαίνω λιγότερο πώς πάει το ranking του. Δηλαδή μπορεί να κάνει τέτοιες εκρήξεις πάνω Ναι, ναι. κάτω, γιατί κερδίζει και πολλά φάουλ, πάει πολλές βολές. Δεν μπορώ να τον βλέπω το Χίφι, εκνευρίζομαι. Και Και ο αυτόν δικός έχω στο μας. φάνταζι. Ο Ντίν Γουίντι το καθάρισε με ένα δύσκολο στο τέλος. Ένα Με ένα τρίποντο, ναι. δύσκολο τρίποντο. Ναι. Λοιπόν, και μετά χάζευα, στην περισσότερη ώρα έβλεπα τη Μακάμπη με τη Μονακό. Έχω δει ελάχιστα από εκεί ως καθόλου. Κρίμα. Ναι, πες το να, ο Ο Μάικ καλύτερος παίκτης της Τζέιμς, Ευρώπης που είπες. τι, Ο καλύτερος παίκτης της Ευρώπης που είπες στην προηγούμενη εκπομπή. το είπα την προηγούμενη εβδομάδα. Πιστεύω, πιστεύω τον παίρνει το τίτλο αυτή τη στιγμή καθαρά. Δηλαδή είναι αυτή τη στιγμή ο καλύτερος παίκτης στην Ευρωλίγκα. Ο Μάικ Τζέιμς. Όσο δε είναι ντεφορμέ ο Βεζέγκοφ, ο Παναθηναϊκός είναι σε αυτό το χάλι, οπότε ο Ναν δεν προκύπτει. Μόνο ο Σόρτς που ήταν πέρυσι διεκδικητής έχει φύγει Ναι. από την κουβέντα. Καμπάτσο Μαλεντών, όχι. Σε καμία περίπτωση. Για τον Λάιλ μπορεί να πει, όχι ότι είναι ο καλύτερο στην Ευρώπη, αλλά μπορεί να πει ότι μπορεί να ανέβει σε superstar status κάποια στιγμή. Και ο άλλο είναι ο Νουόρα, ο οποίο έχουμε να τον δούμε κάποιε μέρε να παίζει. Οπότε για μένα είναι πολύ καθαρά ο James αυτή τη στιγμή ο καλύτερο που έχει στην Ευρώπη. Μην είναι δεύτερος ο Φραντσίσκο. Και εγώ θα μπορούσα να πω και τον Μιλουτίνοφ ψηλά πολύ. Σωστός. Ε, αυτό το. Τέλος πάντων, θα το πιάσω μετά τον Μιλουτίνοφ. Αλλά το impact που έχει στα λεπτά που παίζει και με πόσο περιορισμένες μπάλες παίρνει, αυτό που κάνει είναι φοβερό, Νίκολα. Και είναι κρίμα ότι δεν παίρνει και άλλες μπάλες. Εν πάση περιπτώσει. Είναι το πιο efficient πεντάρι που είχαμε όλων των εποχών, θεωρώ. Ποτέ. Ναι, δεν έχουμε ξαναδεί ποτέ κάτι τέτοιο. Λοιπόν, τέλος πάντων, ο James λοιπόν έκανε όργια. Την κουβάλισε τη Μονακό πάλι. 34 πόντους, 6 rebound, 7 assist, 9 κερδισμένα λάθη. Βάλει το ρε Κώστα και σε αρχηγό. Αυτό το ψώνισα, από τον ψώνισα. Τέλος πάντων. Ναι, ναι. Ο τύπος δεν Τρίτη υπάρχει. πίσω η Τώρα πήγε Μακάμπη. παράταση στο μάτς. Το καθάρισαν. Φοβερή ομάδα, φοβερή. Η Μονακό είναι πολύ δουλεμένη. Και ο Τάις έκανε καλό μάτς. Που Ναι, ήταν με τον από Μπουέ. ένα δεφορμάρισμα νομίζω. Άσε, ναι. Λίγο. Ε, Γίνεται αυτό με τον Μύρωτιτς που το είχα προβλέψει στην αρχή της χρονιάς ότι δεν θα έχει τόσο μεγάλο ρόλο. Ε, Νομίζω ότι εντάξει, είναι μια ποιοτική λύση να έχει το Μύρωτιτς προφανώς το 4-5 κάποια στιγμή. Αλλά με τον Dice και τον Blossom Game και τον Diallo η Μονακό είναι πολύ σκληρή ομάδα και τους βολεύει. Και συν βέβαια το αναπληρωματικό πεντάρι του Dice, Okay. ο Hayes, ο οποίος και αυτός είναι πολύ ωραίος. Και ας μην έχει Λίγα πράγματα ως τώρα, βέβαια. τι. Λίγα πράγματα ως τώρα. Πάντως δίνει σκληράδα Δίνει, δίνει. Δηλαδή δεν είναι να μπει το βούτυρο ο Μύρωτιτς. Μπαίνει ο Hayes και έχει μια βαρύτητα. Μα Αυτά. κάποιο πάντω θα παλεύει τα μάτια με τον δικό του τρόπο, αλλά δεν τα παλεύει. Κάποια θα Όχι, τα χάσει, κάποια θα τα Μακάμπι. πάρει. Μα κάποιο. Με τους Δεν είναι σακό ημίχρονους στον μωρέ, πόντο. που έχει μαζέψει εκεί πέρα τώρα, εντάξει. Εντάξει, ρε φίλε, παίζει μπάσκετ, χάνει με 2-3 πόντου, κερδίζει με 2-3. Οκ. Δεν είναι Βιλερμπάν, δεν είναι ούτε καν μπασκόνι που θα πέσει μπασκόνι για άλλο θέλω. Θα παλεύει τα ματσάκια του, και με το δικό του στυλ. Υπενθυμίζω ότι είναι σημαντική και η νίκη του Ολυμπιακού. Πολύ σημαντική. Είναι μωροί μήτρελοι τώρα. Δεν μπορούν να του πάρουν σοβαρά. Δηλαδή,
αυτός ο Walker εμένα δεν με έχει πείσει ότι... Ο Walker εγώ πιστεύω ότι αυτό που έπρεπε να κάνει είναι να πάει σε μια σοβαρή ομάδα, να μάθει να κοντρολαριστεί λίγο. Δηλαδή έχει φοβερό ταλέντο ο άνθρωπος, αλλά παίζει ακοντρολάριστα. Αν ήταν σε ένα Ολυμπιακό καλή ώρα ο Walker, Θα έπαιζε 3 λεπτά. εγώ πιστεύω θα σοβαρευόταν. Σκοπός του είναι να πάει στο NBA. Δεν είναι έναν. Αριθμούς θέλει. Στο κοπό του να πάει στο NBA και έρχεται δεύτερη χρονιά στην Ευρώπη, δεν Ναι. μπερδεύω. Εντάξει, δεν πήγε για να πάρει πρωτάθλημα. Στο Μακάμπι πήγε και στι Αλγύρε. Δεν πήγε για να διεκδικήσει κούπε. Να κάνει νούμερα πήγε 2 χρόνια. 2 εξάμηνα δηλαδή. Τέλο πάντων, λοιπόν, ναι, θεωρώ λοιπόν ότι είναι πολύ μητραλή μαζεμένη. Σου είχα πει ξανά και σε μια άλλη εκπομπή, ο Λιφ μ' αρέσει σαν παίχτης. Ναι. Το είχα ξαναπεί, όντω έχει ανέβει κιόλα. Είναι ωραίο, έχει κινησούλε μέσα. Δεν είναι, τον έχω καταλάβει αμυντικά, αλλά επιθετικά είναι ωραίο. Τον έβασε εγώ, κοιτάω τώρα, γι' αυτό σα αφήσει και μιλά. Ναι. 12 πόντου έφτασε. 18 το index. Λοιπόν, και για Κοίταξε. να πάω και λίγο γρήγορα την επόμενη μέρα και λες και εσύ μετά, η ΕΦΕΣ έχασε σε αυτό το μάτς με την Αρμάνι μετά από δύο παρατάσεις. Ο Ντοζίερ ήταν πολύ καλός, όπως είπες, έπεσε στην πορεία. Δεν το είδα το μάτς, Δεν γιατί... έπεσε. Μέχρι τέλου πήγαινε. Α, Μόνο σου πήγε. κρατάει. Οκ. Γιατί ήταν στο πρώτο ημίχρονο, μωρέ, που είχε 17 πόντους, κάτι τέτοιο. Και έβαλε άλλου 15 στην τελευταία περίοδο. Α, ναι, οκ. Ναι, ναι. Η Ζαλγκύρης κέρδισε τη Βαλένθια. Μας κάναν ζημιά με το Ράιτ που μας είπαν δεν θα παίξει και έκανε 20 ranking. Βρωμούν. Δεν Ε, ήταν για μάτσα 9 πόντων. Πάντω ήταν ντέρμπι μέχρι το ήταν. 38-39. Λοιπόν, και μετά έχουμε η Real έκανε διπλό στην Παρσελόνα, βγήκαν Δεν κάνει περίπατο. Ε, Και εμεί. ναι, με εμάς να μας πιάσουν στο τέλος. Αυτά. Έχεις να πεις κάτι σε όλα αυτά τώρα, δεν είναι και πολλά μάτς. Μια μήνυ περίληψη θα κάνω με τη δεύτερη μέρα, γιατί την πρώτη μέρα αφήνω την Τετάρτη, δεν είχε πολύ ωραία ματσάκια νομίζω. Πλην τη Μονακό που δεν το είδα, έκανα κάτι άλλο. Η ΕΦΕΣ δεν πάει πουθενά. Πουθενά θα το πω τώρα, αν δεν πάρει πεντάρι αύριο, που δεν υπάρχει, είναι κλειστή αγορά, το αντιλαμβανόμαστε. Δεν πάει πουθενά των πουθενών. Πώς είναι, λέει, έχεις την Ταϊβάν, κάτι ταλεντάρες, λέει. Ναι, ούτε αυτού θέλουν να πάρουν. Με Σμίτσο, Μάνι και τον άλλο το πέσανε το Jones, που είναι πιο αληθή και από σένα, δεν πάνε πουθενά. Και α έχουν πυραυλοκίνητου γκάρντ. Έχω να πω. Η πυραυλοκίνητη βγήκε το Ζήε μπροστά. Ο Λόιτ τάσπασε, ήταν τραγικό. Ο Λάρκιν μέτριο. Τα λοιπά. Εγώ δεν πιστεύω καθόλου ούτε τον Κουικόσκοφ ούτε το 4-5 του, ούτε τριάρι δεν έχουν. Ποιο είναι ο Κορδινία, μόνο σε εμά έκανε ζημιά. Τέλο πάντων, δεν πιστεύω καθόλου την ΕΦΕΣ. Η Φεραίρ θέλει, ξαναλέω, και αυτή έχει Πόσο προβλήματα τζάμπα υγεία. ήταν αυτό στο σεφ όμως, Θα μετρήσουν αυτά, αλλά εντάξει, τουλάχιστον Ναι. τη κατζάραμε, γιατί θα μπορούσαμε να τα πούμε μετά με την Παρτζάν. Ναι. Δεν την πιστεύω καθόλου λοιπόν, εάν δεν κάνει αλλαγέ. Ναι, Άμεσες. εντάξει, και εγώ έχω χάσει την πίστη μου που την είχα πολύ ψηλά. Φενέρ το ίδιο, αλλά έχει να περιμένει παίχτε. Και ο Μπόστον τώρα που μπήκε έχει πολύ υλικό στο 1-2 που μπορεί να της δώσει ρυθμό. Ίδιο πρόβλημα και ίδια. Δεν έχει κανένα σοβαρό πεντάρι. Θα μου πει πέρυσι δεν είχε. Όχι, δεν είχε, αλλά είχε τον υπερπαίχτη στο 4. Δεν τη βλέπω ούτε αυτή για. Εγώ πιστεύω ότι και οι δύο θα μείνουν εκτό. Αν πει ένα αγωνιστική είναι, δεν πειράζει, θα την πάρω το ρίσκο. Η Μονακό με τη Χάποελ και τη Ζάλγκηρη είναι ένα επίπεδο κάτω, πάνω βασικά, μαζί με τη Ρεάλ σε σχέση με του υπολείπου ω τώρα. Η Ζάλγκηρη στο δικό τη μπάσκετ στο μεστό, η Χάποελ βάθο, βάζει και τον Ντιάση σιγά σιγά στο παιχνίδι. Η Ρεάλ είδε ότι στο 30% παίζουν ακόμα. Και ενώ ο Καμπάτσο Μαλεντών, μόλι ανέβουν αυτοί, συν ο Κέκε, συν Λάιλ, συν τον Άλεξ που πήραν τον Λεν, συν Ταβάρε, συν. Ένα σνάιπερ στο 2 του λείπει, νομίζω και είναι υπερπλήρη. Τι άλλο τώρα. Παναθηναϊκό τα είπαμε. Ολυμπιακό θα τα πούμε σε λίγο. Αυτά δεν θα κάνω κάποια άλλη ανάλυση για την Εντάξει, η εβδομάδα. Real, για να... η Real πάντα γεμάτη μωρέ. Εντάξει, θα μου πεις πέρσι δεν ήταν. Πέρυσι δεν Αλλά... ήταν. Πέρσι δεν ήταν, ναι. Αλλά γενικά η Real πάντα λίγο έτσι είναι. Το θέμα είναι αν θα κολλήσει όλο αυτό. Εγώ δεν είμαι σίγουρος ακόμα ότι η Real θα είναι φόβητρο στο τέλος, ας πούμε. Δηλαδή δεν την βάζω ακόμα στα φαβόρια. Το πω Εγώ έτσι. την έχω ξεκάθαρο.
Όχι, εγώ δεν την έχω ακόμα. Okay. Απλά δεν την με την έννοια ότι δεν έχω και κανέναν στα φαβόρια αυτή τη στιγμή. Δηλαδή δεν, Σωστό αυτό. ο Παναθηναϊκός δεν σε καμία περίπτωση που τον είχαμε βάλει πρώτο στα Power Rankings. Ο Ολυμπιακός όχι, δεν ακόμα. Ε, δεν θυμάμαι ποιον είχαμε δεύτερο. Τη Ε, Μονακό έχω. Τη Μονακό, μπράβο. Η Μονακό με πείθει πιο πολύ από όλους, μπράβο. Τη Μονακό θα είχα πρώτο φαβόρι εγώ αυτή τη στιγμή. Μόνο. Δηλαδή αν έκανα Power Ranking σήμερα, τη Μονακό θα είχα. Αλλά εντάξει, θα δούμε. Τι Αυτά θα τώρα δούμε για τώρα. τον Ολυμπιακό. Κερδίσαμε και κάθε νίκη προφανώς είναι χρυσάφι, ειδικά όταν δεν είσαι καλός. Κερδίσαμε ένα μάτς που θα μπορούσαμε να είχαμε χάσει. Ήμασταν στο μείον 8 στην τελευταία περίοδο νομίζω. 54-62. Μπράβο. Είναι στην τελευταία περίοδο ή στην τρίτη Ναι, όμως. είναι στο 33-34. Και πήγαμε στους 80 πόντους από τους 54. Άντε. Αμέ. Ε, λοιπόν, ήταν ένα κακό μάτς. Εντάξει, ο Ολυμπιακός ήταν, από ό,τι ακούσαμε, είχε και θέματα με υγείας, γιατί ήταν από ασθένεια και ο Μιλουτίνοφ και ο Φουρνιέ, έτσι. Ναι, ναι. Ναι, Ίος. ο Να. Φουρνιέ δεν βλεπόταν ξανά και νομίζω λόγω ασθένειας δεν φάγαμε αυτό το κόλλημα που φάγαμε στο μάτς με τη Χάπολ να παίξει 35 λεπτά παρά το Δεν γεγονός. ξαναμπήκε καθόλου. Ναι. Δεν τον έβαλε. Νομίζω σωστά, αφού ήταν και άρρωστος και τα άσπαγε, νομίζω σωστά. Ε, ο Μιλουτίνοφ απ' την άλλη, αν και άρρωστος, έκανε τη διαφορά ξανά. Στα 20 λεπτά βέβαια μόνο. Αλλά ήταν από χρυσάφι, έπαιξε και κάτι άμυνες φοβερές στο τέλος. Δύο άμυνες νομίζω. Εντάξει, έφαγε κάποια βέβαια στην πλάτη με το από τον Jones, αλλά εντάξει. Έφαγε ρε φίλε από τον Jones, αλλά δεν μπορεί να ακολουθεί και τον Jones. Ναι, ναι, σίγουρα. Είναι και λίγο δύσκολο. Δηλαδή, όταν γίνεται τόσο mobile το παιχνίδι, ο Jones ναι, έκανε καλό μάτς. Είναι δύσκολο να τον μαρκάρει ο Μιλουτίνο αυτό ο Jones. Ούτε ο Χολ μπορούσε, ούτε να σπρώξει μπορούσε και ο ίδιο. Ναι. Αλλά ο Μιλουτίνοφ, αν, εγώ ξαναλέω, αν μπορεί να κάνει αυτά τα πράγματα που κάνει και και στην επίθεση, να είναι έτσι efficient, να παίρνει τα rebound του, να μαζεύει foul και να μαρκάρει όπως μπορεί, εν πάση περιπτώσει. Γιατί σου λέω, δεν είναι κακό αμυντικά. Εντάξει, του φύγει ο Jones κάποια Όχι, στο φορά. τέλο ήταν καλό. Έβγαλε και ενέργεια. Ναι. Ε, εγώ αυτό που θα ήθελα για τον Μιλουτίνοφ και δεν καταλαβαίνω γιατί δεν το βλέπουμε είναι παραπάνω μπάλε. Δηλαδή και να ποστάρει παραπάνω, που όσε φορέ έχει ποστάρει έχει βάλει καλάθι φέτο. Όσε φορέ έχει ποστάρει, δεν έχει χάσει hook φέτο. Να ποστάρει παραπάνω, να παίξει κάνα pick and roll, να πάρει παραπάνω. Δηλαδή τώρα ο Μιλουτίνοφ σε αυτό το match είχε 4 shoot. Δεν γυρίζει μπάλα, ρε. Πώ θα πάει με ευκολία στο Μίλτον. Δεν γυρίζει. Είμαστε στατικοί, είμαστε προβλέψιμοι, είμαστε αργοί Δεν ακόμα. χρειάζεται για να παίξει post-up, δεν χρειάζεται να γυρίσει μπάλα τόσο Και πολύ. ποιο θα τη δώσει την Να πρώτη πάσα. γίνει να πάνε ο guard με το center από τη μία πλευρά και οι άλλοι από την Ναι, άλλη. και άμα έχει τον Ντόρσεϊ να κάνει τα over dribbling, πώ θα πάει. Εντάξει. Αφού δεν τζουλάμε την μπάλα ακόμα. Μακάρι και στο χόλ να γίνει αυτό που περιγράφει, έτσι. Να γίνει ακόμα καλύτερο και ο ίδιο Ο με το Χολ τώρα επίπεδο. δεν μπορεί να παίξει τόσο πολύ με πλάτη. Βέβαια, ο Χολ αυτό που Okay. έκανε ωραία κατά 2 φορές είναι αυτό που είπες εσύ, ότι πήρε την μπάλα στην κορυφή και τη μοίρασε. Έδωσε Το κανένα έκανε και δύο στο. πάσες. Το συνέχισε λίγο. Ναι, αυτό μακάρι να το δούμε από το Χολ γιατί του δίνει μια καινούργια διάσταση. Έστω και σε αυτό το επίπεδο, οκ. Ναι. Ε, Τι άλλο να πω τώρα, ο Γόρντ είναι πολύ καλά. Ο Ντιλικίνα είναι άξιος αναφοράς, ο οποίος γενικά δεν ήταν πολύ καλός, αλλά έβαλε κάτι πολύ σπουδαίες άμυνες κάποια στιγμή. Έκλεψε την μπάλα στη σέντρα και έχασε το lay-up μόνος του. Εντάξει, το Πήγε ξαναδώ. το καλάθι. Είχε καλέ και εκεί στιγμές, καλό ήταν σχετικά. Έβαλε ένα σχετικά. τρίποντο, έβαλε και ένα mid-range με ταμπλό. Έβαλε και μια πολύ ωραία assist στον Χόλ στον ενδιασμό που κάνει διπλή προσποίηση και του την Ναι, ναι, πέρασε να τελειώσει. ναι. Καλό ήταν σχετικά. Μακάρι να το κάνει αυτό κάθε αγωνιστική.
Αλλά πάλι από το Walkup, ας πούμε, πήραμε τη διαφορά. Ο Δηλαδή, Γόκαπ έχει κάνει δύο νίκες, έτσι. Έχει χαρίσει στον Ολυμπιακό. γελιόμαστε, ναι, από το Walkup την πήραμε. Απλά εγώ ανησυχώ όταν βλέπω. Εντάξει, θα μου πει τώρα με τον Κίνα Evans μπορεί να αλλάξουν τα πράγματα. Αλλά όταν βλέπω τον Ολυμπιακό να παίρνει νίκε επειδή βάζει τρίποντα ο Walkup, καταλαβαίνω ότι αυτή η ομάδα δεν έχει καμία τύχη να πάρει Ευρωλίγκα. Καμία, καμία, καμία. Δηλαδή Γι' αυτό περιμένουμε, έβγαλε την Παναγία και τον Χριστού λίγο σε λίγο. Γιατί στα περιμένει τον. κρίσιμα μάτς, το να περιμένεις ότι ο Γόκα θα βάλει τρίποντο είναι σαν να περιμένεις ναι, το μάνα εξ ουρανού. Δεν θα συμβεί αυτό, απλά. Οπότε αν αυτός ο τύπος, ο Κίναν Evans, καταφέρει όντως να παίξει μπάσκετ, εγώ δεν το πιστεύω ακόμα. Αν Μάθε. καταφέρει να παίξει μπάσκετ και στο Final Four είναι σε καλή κατάσταση, αν είναι Ολυμπιακός με το καλό, τότε θα μπορούμε να έχουμε ρεαλιστική ελπίδα. Αν πάμε με το Γόγα και τον Τιλικίνα, μην ασχοληθείτε, μην το δείτε, πηγαίνετε να πιείτε κανένα ποτό. Δεν ξέρω, καρδίτσα ξεκαρδίτσα, 19 λεπτά συν 21, 15 πόντους. Με 5 assist. Εντάξει. Θα παίξει τώρα στη διαβολοβδομάδα. Αν δεν παίξει, τι, θα τον προφυλάξουμε να τον παίξουμε να παίξει μετά με το Λαύριο. Εννοείται θα παίξει. Δεν Και παίρνω, ταιριάζει ο κύριε τώρα. δεν παίρνω και όρκο. Και παίζουμε με Τζαλγκύρη, την πρώτη εβδομάδα. Και καπάκι Μονακό 100% θα παίξει. Μονακό σου Ναι. λέω, συγγνώμη, Αρμάνι. 100% θα παίξει. Ναι. Έπαιξε 20 λεπτά σήμερα. Έτοιμο είναι. Θα δούμε. Τέλο Εντάξει, λίγο, πάντων. μπορεί να μην είναι, να είναι για αυτό το επίπεδο, για τις καρδίτσες ακόμα. Να θέλει Εντάξει, και ρε μια εβδομάδα φίλε. ακόμα. Okay. Έχει κάνει Ναι, πολλέ ομαδικέ. Λέει είναι η πέμπτη-έκτη ομαδική που έκανε την τελευταία εβδομάδα. ναι, αλλά έχει να παίξει ένα μισό χρόνο. Θα Ναι, πω. δεν σου λέω να παίξει 25 λεπτά. Σίγουρα δεν θα είναι στη θέση του Λί, δεν θα είναι DMP. Την Ναι, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Δευτέρα. μια καλή αρχή θα είναι να βγει ο Λί DMP, ας πούμε. Καλά, θα είναι Να βέβαια. βγει ο Λί Πάλι. εκτός το δεκάδας και λέω. Ναι, θα βγει, θα βγει. Λοιπόν, Να πω δύο-τρει ατάκε για το match. κάτσε μισό. Ο Ντόρση, ναι, να το κλείσω. Ο Ντόρση περνάει το φορμάρισμα, είχε 2 στα 11. Έβαλε βολές, βέβαια. Εντάξει, όχι όλες, έχασε και 2. Ε, παραμένει ο μόνος παίκτης που μπορεί να δημιουργήσει τη δικιά του φάση όσο ο Φουρνιέ είναι εκτός. Άντε να σταματήσω αυτό που σου έχω να πω Και εδώ. να πω και για το Μακίσικ ότι όποιος πίστευε ότι ο Λί μπορεί να πάρει αυτό το ρόλο του Μακίσικ ήταν εκτός του πιο χρόνο. Ο Μακίσικ, εγώ που έλεγα ότι πρέπει να φύγει. Ο Μακίσικ στα 36 του, 8 Λί δεν κάνουν ένα Μακίσικ. Αυτά. Πες Κώστα. Θα ξεκινήσουμε αυτό που είπε με το ΣΑΚ. Επιτέλου είναι κομβικό στο ΣΑΚ μέχρι 40 να πάει, τουλάχιστον έτσι όπω είναι ο Ολυμπιακό τώρα και ακόμα ντεφορμέ. Το κάθε το παιχνίδι το διαιτητικό που δεν το έχουμε ακόμα καθόλου. Νομίζω έκανε 4-5 κλειψίματα, δεν ξέρω αν τα έχει μπροστά σου μου λε. Βοήθησε αρκετά στην τελευταία περίοδο. 4, ναι. 4. Word OK. Εντάξει. Και Δεν ήταν καλό, δεν συγγνώμη για το πειράζει. Μακίσικ που λες και ο Μακίσικ Αρχηγόπουλο και θέλουμε και την περίληψη στο γήπεδο, έτσι. Πάντοτε θα θέλουμε την Περίλ μέχρι 45 να πάει Μάκη. Ναι. Α του κάνουν συμβόλαιο μόνο και μόνο να τη βλέπουμε. Μα φτιάχνει το βράδυ. Τέλο πάντων, τι άλλο λέω. Εγώ θα συνεχίσω να λέω το 17-18 assist λάθη. Πάλι δεν. Είναι κακή αριθμή για τον Ολυμπιακό. Για τον Ολυμπιακό, πόσο μάλλον τον Μπαρτζόκα, που πάντα η assist του ήταν το αποκούμπι του. Για πρώτη φορά βέβαια δεν είχε βάθος η Παρτιζάν στο blockout. Τα rebound τους ξεπατώσαμε 40-22, 25, κάτι τέτοιο. Ναι, ναι, ναι. Στο 54-62 που είπε στο συν 8, ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί γιατί η Παρτιζάν θα μπορούσε να το κλειδώσει το παιχνίδι. Πένανε οι Μπρούνο και οι άλλοι έτοιμοι την πάσα. Είχαν αφήσει πίσω τον αμυντικό και χάναν κάτι λέει από τη Πούτσα. Ναι, ο Μίλτον νομίζω έχασε κανένα Ο δυο και ο Μίλτον Μπρούνο, ναι. και ο Μπρούνο εκεί ήταν πολύ κομβικό. Δεν θα γύρναγε. Άμα πήγαινε συν 10, συν 11, ξέχνα το. Τώρα καταλάβαμε επίση, όσο και ήταν και καλό ο Καλάθι, ότι άμα είχε καλάθι, εγώ καπκελί, καλύτερα να άνεβηκε με ένα παράθυρο και να βάζει δύο μπατονέτ στα αυτιά σου. Τον αφήσαμε να βαράει, είχε 0 στα 5, 0 στα 6. Βέβαια, εντάξει, μετά τα έκανε κόλλο ο Άσιγκτον και οι υπόλοιποι και ο Μίλτον. Δεν κάνανε μια καθαρή σωστή επίθεση μετά την πίεση που άσκησε ο Ολυμπιακό. Εγώ θα πω ότι συνεχίζουμε να είμαστε από μέτρη ω κακοί. Θα πω Κακή, ότι. πολύ κακή, Ε, όχι. πολύ. Τέλος πάντων, θέλω να πιστεύω ότι είναι όλα στη μέση. Η Ευρωμπάσκετ αργήσαμε να γυρίσουμε. Να. Οι ελλείψεις που έχουμε μακάρι να κρυφτούν με τον Εύανς. Όσο κερδίζουμε ένα καλό, δεν θα τα θυμόμαστε. Αυτά που λέγαμε και μεταξύ μας. Σε 2 μήνες δεν θα θυμόμαστε.
Συν ότι δημιουργεί μια συνθήκη ο Ολυμπιακός να έχει μπει. Είναι η μοναδική ομάδα που το έχει κατορθώσει να παίξει 4 σερί παιχνίδια. Τέσσερα συνολικά παιχνίδια mini playoff. Να βγάλει ενέργεια, να παίξει το αμυντικό πλάνο του, να είναι όλα τα παιχνίδια στον πόντο με καλέ ομάδε. Ενώ με Χάπολ, Μονακό και με Παρτιζάν. Έτσι. Και να σκληραγωγηθεί από τώρα, ίσω όσο νωρί και να είναι, για τα δύσκολα που έρχονται στο μέλλον. Πάντως να σου Αυτά πω πάνω κάτι, ρε κάτω. Κώστα. Ο Ολυμπιακός έχει παίξει Μπασκόνια με το ζόρι. Οριακή νίκη. Στην παράταση. Χάνει από τη Ρεάλ καθαρά. Κερδίζει την Ντουμπάι καθαρά. Και μετά έχει εντός ήττα με την Εφές. Με τη Μακάμπι κερδίζει από θαύμα. Κάνει παρέλαση στο Μόναχο. Χάνει από τη Μονακό φιλοκαθαρά. Και με Χάπολ και Παρτιζάν εντός έδρας. Είναι μάτς που είναι για να χάσεις. Κάλλιστα. Συμφωνώ, συμφωνώ. Το θέμα είναι τα Δηλαδή θα penalty. μπορούσε να έχει ένα σκορ τώρα, είναι στο 6-3, θα μπορούσε κάλλιστα να είναι στο 3-6. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Σου λέω Γι' τη αυτό είμαστε Μακάμπι, Ολυμπιακό, δεν σου λέω δεν την είμαστε Ζαλγκύρι. Πασκόνια, τη Μακάμπι και τα δύο αυτά. Είμαστε Ολυμπιακό. Η Μακάμπη, αν έπαιζε απέναντι με τη Βιλερμπάν, δεν θα το είχαν και το παιχνίδι. Αν έπαιζε με τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό Τεράλ, είναι πιθανό να το χάσει. Όπω το χάσει και τώρα από τη Πέστην, από τη Μονακό. Μπροστά ήταν στο πρώτο μήχρονο. Δεν θα Εντάξει, μπορούσαν δεν ήταν κάλλιστα σε να το κανένα χάσουν, ρε μάτσα παιδί μου. μπροστά 15 πόντους. 13 Εντάξει, πόντους. ήταν συν 8 με τη Μονακό, πάλι συν 9, πόσο ήταν. Άλλο 13, άλλο 8. Στο ένα Κερδίζει η λεπτό. ομάδα. Μα κάνει. Τέλος πάντων, ρε παιδί μου, δεν λέω. Ναι, ξανά προφανώς χαιρόμαστε για τις νίκες και όσο κερδίζεις, τόσο λύνεις και τα προβλήματά σου. Είναι Δηλαδή, προφανές. να σου βάλω την παρένθεση. Αν έχανε με κάτω τα χέρια 25 πόντου μέσω όρο στο οποίο δεν παίζει εκτό έδρα παιχνίδι, τι θα έκανε. Τα είχαμε πάει να σταυρώσουμε τον Μπαρτζόκα, έτσι. Θα το είχαμε ξεκινήσει στα Χριστούγεννα. Δεν το συζητάμε, προφανώς. Αλλά και είναι καλό ότι ο Ολυμπιακός παίζει καλά εκτός έδρας, όπου έχει πάει. Απλά είναι πολύ ανησυχητικό το ότι η εικόνα στο ΣΕΦ είναι τόσο κακή. Δηλαδή, ξεκινάει εκτός του Ντουμπάι, σε όλα τα άλλα μάτια ήμασταν χειρότεροι εντός έδρας. Ήμασταν χειρότεροι από τον αντίπαλο. Ναι, διαφωνώ σε αυτό. Η Εκκλησία Ε, πάλι, Άγιο Παντελήνη μα λίγο ήταν κάτι τι 7, λίγο βάλανε 2 φωνέ παραπάνω. Ρε παιδιά, πληρώνετε διαρκέ 1.000. Πηγαίνετε με τι κοπελιέ σα, τα αγόρια σα κτλ. Βάλτε, πείτε ένα Ολυμπιακό. Που σα δείχνει κάμερα και τρελαίνεστε με τη selfie. Πείτε, έχουμε να πάμε πολλά χρόνια εμεί γήπεδο. Αλλά πείτε και ένα Ολυμπιακό. Παναθεμάτο δεν είναι δύσκολο. ναι. Τέλος πάντων, αυτά. Τι έχει τώρα ο Ολυμπιακός μπροστά, έχει τη Ζαλγκύρης. Τη Ζαλγκύρης ο Γκος παραμένει απόν, έτσι. Παραμένει. Ωραία. Θεωρώ είμαστε μεγάλο φαβόρι. Είναι ευκαιρία για μεγάλη νίκη η Ζαλγκύρης που είναι από πάνω μας και είναι η πιο σταθερή ομάδα μέχρι στιγμής με το οργανωμένο ωραίο μπάσκετ της. Είναι ευκαιρία να κάνουμε μια μεγάλη νίκη με τη Ζαλγκύρης και πιστική νίκη, ρε παιδί, να ρίξουμε 20 πόντους σε Ε, κάποιον. με διαβλοβομάδα να υπέρχεται μπορεί να κάνουμε. Εντάξει, Μπορούμε. λέω εγώ τώρα πώς θα το ήθελα. Έτσι θα το ήθελα. Να κερδίσουμε καθαρά, να κάνεις και ένα statement. Δεν μπορεί να είναι μια statement νίκη. Είναι ομάδα που δεν μπορεί να σου βάλει μεγάλα ερωτηματικά στο κομμάτι αθλητικότητα πάντων. Ο Ολυμπιακό χωλαίνει σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Ναι, εντάξει, βέβαια. Εντάξει, έχει το Φραντσίσκο, έχει τον άλλο το. Φραντζίσκο Ράι την αθλητική. Και Τώρα κάτι. το τριάριο Του Λιθουανό. Μπελή. Ε? Ο Τουμπέλη. Όχι ο Τουμπέλης, ο Σιρβίδης, πώς λέγεται. Σερβίδη. Είναι τρει και μετά είναι ο Τουμπέλη, το άλλο το κρέα που έχουν στο 4 το Σαραντάρι. Κάτι Μπραζδέκη και κάτι Σεϊμπούτζη λέω. Και κάτι Μπιρούτη που είναι τώρα πιο αληθή από τι αληθέ τώρα. Δεν έχουν άλλο στυλ Ο μπάσκετ Μπιρούτης, επικίνδυνοι ναι, παραμένουν. εντάξει. Αλλά σου λέω, ο Μπραζδέικης, ο Σιρβίδης, μπορούν να σπρώξουν όλοι αυτοί. Ο Ουλάνοβας. Άμα μπορεί να σπρώξει ο Μπραζδέκη και ο Λάνοβα, να το κλείσουμε το μαγαζί. Εντάξει. Δηλαδή, αν συνεχίσει ο Βεζέγκοφ ή Καλά, δεν σου οποιοδήποτε. λέω να σπρώξουν τον Μπρούνο Φερνάντο, σου λέω τον Βεζέγκοφ να σπρώξουν. Θέλω να πιστεύω ότι θα βρούμε λύσει τώρα. Δεν είναι αθλητική Ζαλγκύρη. Μην το ξαναδούμε τέταρτο στο ρημάτς γιατί θα είναι προβληματικό. Ναι. Παρένθεση, ο Βεζέγκοφ είναι σε άθλια κατάσταση. Δεν έκανε κακά νούμερα προχθές, αλλά πήρε πάλι 7 σουτ. Ρε Σάσα, μα δεν καταλαβαίνω ρε παιδί μου. Δηλαδή θες να βγεις MVP ξανά φέτος.
γιατί δεν παίρνει παραπάνω φάσει. Και Γιατί δεν του καταλαβαίνω ότι δίνουν η την μπάλα, ομάδα ρε επειδή φίλε. είναι στατική, αυτό που έλεγε πριν, Ναι. επειδή είναι στατική δεν βγαίνουν φάσει για τον Σάσα. Να τη οθήσει ο ίδιο, να ζητήσει την μπάλα, να πάει να ποστάρει κάποιον και να πάρει την μπάλα πάνω του. Και να κάνει Δεν το αυτά τα ζητάμε. fade away που κάνει. Δύσκολα να τα κάνει αυτό ο Βεζέγκοφ. Όντα και ντεφορμέ κιόλα. Δεν είναι στο ρεπερτόριο να το κάνει αυτό. Το Σε κάνει καλό τώρα. επίπεδο. Εγώ Όταν θα το να ανέβει η βλέπω το ομάδα θα Βεζέγκο ανέβει να παίρνει πάλι. πάλι 5, 4, 5, 6 σουτ, μου φαίνεται θλιβερό. Και άμα παίρνει 17 Έχει, ο Ντόρσεϊ, έχει πώ θα πάρει πάει ο πάλι. Γόκα, πρόσεχε Κώστα, έχει πάρει ο Γόκα 10 σουτ και ο Ντιλικίνα Ε, 8. είναι τα μισά με άντερ όμω. Και στου Ο δύο. Ντιλικίνα δεν είναι κανένα άντερ. Ε, Έχει πάρει ενώ 8 και ο Ντόρζι έχει πάρει 11 και ο Βεζέγκο έχει πάρει 7 σουτ. Δηλαδή, τα σου του κάτι Σάσα δεν τα πάει έχει πάρει καλά ο. εδώ. Όταν ο Πώ δεν πάει. MVP σου που παίρνει 4 εκατομμύρια παίρνει 7 σουτ και ο Ντιλικίνα παίρνει 8, κάτι έχει γίνει λάθο στο Το σχεδιασμό. λάθο είναι ο Ντόρσεϊ. Το λάθο είναι ο Ντόρσεϊ. Δεν μπορεί να έχει 17 δευτερόλεπτα την μπάλα στην κατοχή του. Και πότε θα περάσει, πότε θα ρολάρει, πότε. Συν τα 11, 12, 13 σου του παίρνει. Δεν λέω καλά κάνει γιατί είναι στο Λικόφο και μα έχει στο X3 μάλλον ο ίδιο. Όταν θα πέσει ο Ντόρσεϊ, όταν θα πέσει ο Ντόρσεϊ, χτύπα ξύλο, μην πέσει το παιδί. Όταν θα σταματήσει αυτό το one to one και το πολύ over dribbling, μπορεί ο Σάρα να ανέβει λίγο. Και η ομάδα μαζί είναι. Τέλο πάντων, πάντω κάτι πάει λάθο αυτή τη στιγμή. Εγώ αυτό θέλω να πω. Δηλαδή ότι όταν. Γιατί ο Ολυμπιακός δεν έχει αυτές τις απουσίες. Δηλαδή με το walk-up ενεργό πρέπει να παίζει την κανονική του επίθεση, έτσι. Οπότε το γεγονός ότι για τρίτο σερί μάτς έχει οριακά παραπάνω λάθη από assist ή κοντά ίδιο, σημαίνει ότι η επίθεση μας δεν ρολάρει σωστά, όπως ρόλαρε τα προηγούμενα χρόνια. Έστω αυτή η motion επίθεση δεν ρολάρει σωστά. Και από τη στιγμή που δεν ρολάρει σωστά, αυτό σημαίνει ότι ο Βεζέγκοφ παίρνει λιγότερα σούτα από τον Τιλικίνα και τον Γόκα. Είναι λάθος. Ναι, βέβαια, εννοείται είναι λάθο. Υπάρχει εξήγηση θεωρώ όμω. Ελπίζω να διορθωθεί με τον Νοέμβρη. Που θα είμαστε και πλήρη-πλήρη. Έτσι νομίζω δεν θα λείπει κανεί. Χτύπα ξύλο. Και το ίδιο ισχύει και για τον Πίτερς. Είναι κακό Που το παίζει παιδί. πολύ λίγο προφανώς. Αλλά ακόμα και σε αυτό το λίγο που παίζει δεν κάνει τίποτα ο Κακομοίρης γιατί δεν μπορεί. Δεν υπάρχει κάτι να πάρει. Και αυτό τώρα έφαγε το μισμάτσα βέρτα, τον έκανε ο Μπρούνο Ταναπού και δεν τον ξανέβαλε κι άλλο. Δηλαδή Εντάξει, ήταν και. δεν ήταν και καλό ματσάρισμα αυτό για τον Πίτερς βέβαια. Ναι. Δηλαδή προστάτεψέ τον. Όταν ο άλλος βάζει τον Μπρούνο στο 4 και εσύ πας να του βάλεις το. Που είναι μάλλον το πιο δυνατό τεσάρι στην Ευρώπη, ο Μπρούνο. Οριακά πεντάρι για μένα. Και εσύ πα και ρίχνει πάνω τον Πίτερ, εντάξει, ναι, δεν θα πάει καλά αυτό. Τέλο πάντων. Τι άλλο σου μένα το μάτς. Τίποτα, ότι είχα τα νεύρα μου, ότι ήμουν σίγουρο ότι θα χάσουμε καθ' όλη τη διάρκεια. Ε, δεν καταλάβαινα τα λάθη, έγιναν αρκετά λάθη, ρε παιδί μου. Δηλαδή 18 λάθη τώρα. Τέλο πάντων. Ε, Όσο παίζουμε προβλέψιμα και αργά, τα λάθη θα είναι εκεί. Θα είναι 12, 13, 15, 17, 18. Πάντως 18 είναι πάρα πολλά. Όταν ο Ολυμπιακός ξεκινήσει το motion, το σωστό motion, να παίξει παραπάνω που λέγαμε και το transition, λίγο παραπάνω pick and roll για να ενσωματωθεί ακόμα περισσότερο ο Μίλου και ο Χολ, πόσο μάλλον. Θα περιοριστούν αυτόματα πιστεύω και τα λάθη. Ναι, για να δούμε. Λοιπόν, αυτά. Μ' άρεσε η ενέργεια του Χολ πάλι. Όσο έχει καλή ενέργεια, εγώ θα τον στηρίζω. Είναι Καλά, σημαντικό. δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώ. Άμα το στηρίξουμε, καταστραφήκαμε. Θα πάμε να πάρουμε πεντάρι άλλο. Κι άλλο εννοώ, πού θα το βρούμε. Όχι, εντάξει, ναι, απλά θέλω να πω ότι η ενέργεια είναι το σημαντικό στην περίπτωση του Χολ. Να βλέπεις ότι έχει διάθεση και. Λίγο παραπάνω να αρχίσει να σπρώχνει, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν είναι πολύ βαρύ σέντερ, αλλά σπρώξε λίγο, ρε χολάκο μου. Σ' αγαπάω και εγώ σε εκτίμηση. Λίγο παραπάνω Πάντως, σπρώξε λίγο. πολύ θετικό ότι δεν χάνει βολές. Δηλαδή πάλι τώρα έχει 3 στις 4. Έβαλε και μια τρελή νομίζω. Του Χολ δεν ήταν αυτή που πήγε Ναι, πάνω. γέλαγε μόνο σου κάνα λεπτό. Ναι, ναι, ναι. Και ο Μιλουτίνοφ 4 στις 5. Αυτό είναι για τρία μεγάλη για τον Ολυμπιακό που πέρσι σούταρε η σέντερ του στο 40%. Μεγάλη ιστορία. Τώρα για τις βολές, επειδή έχει γίνει μια μεγάλη κουβέντα, θες να το πιάσουμε για το 31-5. Άμα θε το πιάνει, άμα θε δεν το πιάνει. Το αφήνω πάνω σου. Να πω ένα σχόλιο και πε το μόνο σου. Για να έχει παραπάνω βολέ από τον αντίπαλο, πρέπει να ξεκινάει ένα παιχνίδι και να μην χάνει 20 πόντου από το ημίχρονο. Έτσι. Να ξεκινήσουμε και αυτό να είσαι διεκδικητή του μάτ. Και να χρειαστεί να κάνει κάποια φάουλ, να δώσει κάποια βοήθεια κτλ. Άμα χάνει 20 πόντου από το ημίχρονο, είναι λογικό θα βαρέσει λιγότερο βολέ.
Την κλείνω και συνεχίζεις, αν θες να πεις κάτι. Όχι, εντάξει, δεν έχω από πολλά, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν ξέρω πού αδικήθηκε η Παρτιζάν και πού έπρεπε να πάρει παραπάνω βολές. Δηλαδή, πέντε πήρε, θα μπορούσε να μην πάρει και καμία, αν με ρωτάς. Δηλαδή, πού ήταν οι φάσεις. Του Ολυμπιακού όντω υπάρχουν κάνα δύο φάσεις που θα μπορούσε να μην είναι βολές. Δηλαδή, μία τάπα νομίζω στον Τόρση που είναι ψιλοκαθάρι. Συμφωνώ. Ε, είναι κάνα δύο φάσεις που όντω θα μπορούσαν να πάνε ανάποδα. Αλλά τη Παρτιζάν υπάρχει φάση, δηλαδή που έγινε φάουλ και δεν δόθηκε. Δεν Με ξέρω. το ξύλο που έδινε οδηγία ο Μπράντοβιτ. Δηλαδή σε αυτό που διαμαρτύρθηκε σαν τον κλόουν, στο μιλωτίνο φάουλ του έχουν κάνει τρία φάουλ. Και τι Βέβαια είναι και η θεία δίκη. Ρόδα είναι και γυρίζουν όλοι. Θυμάσαι πριν 15-20 χρόνια. Ναι, ναι, πώς δεν θυμάμαι. Τότε εμεί μετράγαμε βολέ βέβαια. Τι μετράγαμε. Αλλά τότε ήταν υπεράνω ο κύριο Σάρα. Τώρα έκανε. Ο κύριο Σάρα λέω. Ο κύριο Μελιτζάνα, πε το όνομα. Μπράντοβιτ. Τώρα ήρθε στο ΣΕΦ ενώ ήταν πάντα Κυριλάτο και υπεράνω και Πιλοίδηδε και Αναστόπουλοι. Τώρα τον πείραξαν οι βολέ. Δεν πειράζει. Μείνει στο 3-6 που είσαι. Πάντω Σε βλέπω. δεν μίλησε τόσο πολύ ο Μπράντοβιτ για βολές όσο μίλησε Όχι. το SDNA. Δηλαδή το SDNA, ας πούμε, έβγαλε πρωτοσέλιδο ότι φοβερός Ολυμπιακός από τη γραμμή των βολών. Α, ναι, γιατί σου Αυτό έκανε ο τίτλος. delete, δεν τα έχω δει. Πες τα εσύ, δεν τα έχω δει. Δεν τα Αυτό βλέπω. ήταν. Τίτλος φοβερός Ολυμπιακός από τη γραμμή των βολών και όταν βγήκε αυτός μην το χαρακτηρίσω, ο πρόεδρος είναι εκεί, ο γενικός διευθυντής, βγήκε και είπε ότι ο Ολυμπιακός κέρδισε λόγω βολών αυτό το μάτς. Έπρεπε να χάσει και κέρδισε λόγω βολών. Ο κύριο πρόεδρο, γιατί βγήκε και μα έβαλε χέρι. Έβαλε χέρι στο μέσο οπαδό, στο μέσο χαζό που σαν και εμά που κάνουμε κομπέ, ότι είμαστε στυλισμένοι, που πιάνουμε στο στόμα στο Λεσόρ, γιατί είναι, λέει το πέστο. Άμα θέσαμε, θα σου δίνω και την πάθη του Λεσόρ. Για το ιατρικό απόρριτο κτλ. Εσύ κύριε Παπαθεοδόρο και το SDNA σου και το συνάφι σου έβγαλαν μετά από μια εβδομάδα SDNA live 2 ώρες στο γιατρό να μιλήσει για ιατρικά απόρριτα του Λεσόρ. Το θυμάσαι κύριε Παπαθεοδόρο, που τον έβγαλε καπάκι, γιατί μετά έφυγε, μετά από 10 χρόνια, 19 χρόνια στην ΚΑΕ. Ναι, ναι. Και τι είπαμε, να τραυματιστεί ο Λεσόρ, είπαμε. Ένα παίκτη που θα γίνει 24 μήνε θα γυρίσει τελικά στου 14 παίζοντα κίνο, τζόκερ και επιλογή θα κάνει ο Λεσόρ με την ΚΑΕ και τον Αχταρμάν. Αν τελικά θα κάνει χειρουργείο νέο ή αγωγή, θα δούμε. Άρα να μην ενημερωθεί ο μέσο Παναθηναϊκός. Άσε με να πες. Όπω το βλέπαμε και εμεί με τον Εύαν. Εντάξει, θα Δεν βγει θέλουμε τώρα. ενημέρωση. Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα προφανώ. Ναι, εντάξει, τώρα αυτό είναι. Δεν θα πιάσω το DNA. Να πιάσω λίγο το Λεσόρο όμω, γιατί. Είναι και καλό παιδί, όχι τίποτα άλλο. Μιλάμε πολύ ώρα. Ε, σε κανένα ταρτάκι θα το λήξουμε. Εντάξει, λοιπόν, απλά να πιάσω το Λεσόρ λίγο. Ε, και να το συνδέσω λίγο με του δημοσιογράφου. Εμείς λοιπόν την Κυριακή, την προηγούμενη, είπαμε ότι ο Λεσόρ δεν πάει καλά η αποθεραπεία του. Χωρίς λεπτομέρειες δεν ξέραμε. Δεν ήξερα κάτι παραπάνω. Απλά ότι δεν θα παίξει σε μια ομάδα που λέγανε ότι θα παίξει και ότι θα μείνει έξω παραπάνω. Αυτό ήξερα. Και ότι δεν πάει πολύ καλά από θεραπεία. Το αυτό Ναι, είπατε ότι δεν ακριβώ. πάει καλά. Αυτό ήξερα. Απλά, έτσι. Και το είπα. Λοιπόν, και βγήκε την Τετάρτη ότι ισχύει αυτή η ιστορία και την Πέμπτη ότι πάει ακόμα χειρότερα. Δηλαδή, μαντάτα ήταν χειρότερα και από αυτό που έλεγα εγώ. Λοιπόν, και να πω, να κάνω μια ερώτηση τώρα εγώ. Αυτό το ξέρε μόνο ο Γιάννης και η πηγή του Γιάννη από τη Σερβία. Δηλαδή, και αυτός από τη Σερβία από πού το έμαθε στην τελική. Το ταρό πήγε σε ένα medium. Το ξέρε μόνο ο Γιάννης αυτό. Δηλαδή ο Αταμάν, αυτός ο Παπαθεοδόρου, ο Κοντός, όλοι συν από τον κύκλο του Παναθηναϊκού δεν ξέραν τι γίνεται με τον Λεσόρ. Και αν δεν ξέραν, το μάθανε ξαφνικά την Τρίτη, δηλαδή ο Λεσόρ μέχρι την Τρίτη δεν είχε κανένα πόνο. Πήγαινε καβάλα στα άλογο και ξαφνικά την Τετάρτη προέκυψε ότι κάτι δεν πάει καλά. Γιατί η μαγνητική λέει είναι την Τρίτη. Που και γι' αυτό έχω επιφυλάξει. Ή Λοιπόν, ξέρουν και δεν τα λένε, ή δεν ξέρουν και. όχι, εγώ εκεί θέλω να καταλήξω ότι δεν γίνεται ο Γιάννης από το Αντιμπότοξ να ξέρει την Κυριακή κάτι Που δεν είναι και με δημοσιογράφο μία άλλωστε και πηγή δεν της είναι πόρτερ. πλάκας. Δεν υποτιμάω την πηγή μου, αλλά εντάξει. Λοιπόν, και να μην το ξέρει ο Παναθηναϊκός, να μην το ξέρουν οι ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού. Δεν γίνεται αυτό, ξεχάστε το. Είναι δεδομένο ότι το ξέραν πριν από μένα.
Εντάξει, αυτό είναι το κομμάτι που προασπίζουν την ομάδα, βέβαια, ίσω. Ότι ξέρουν Ναι, κάτι θέλω να πω ότι ακριβότερο. υπάρχει μια ομερτά λοιπόν εκεί που δεν μιλάμε και δεν λέμε τίποτα. Και κοροϊδεύουμε τον κόσμο, παραμυθιάζουμε. Το ίδιο το είδαμε και με τον Ολυμπιακό και τον έβατσε. Έτσι. Δεν το λέω μόνο για τον Παναθηναϊκό. Ε, Αυτό λοιπόν για μένα είναι πολύ προβληματικό το σύστημα. Γιατί μετά τι πιστεύουμε και τι λέμε και τι ισχύει και τι δεν ισχύει. Δηλαδή γιατί γίνονται όλες αυτές οι κουβέντες μετά. Για τα ιατρικά απόρριτα τώρα δεν θα μιλήσω. Γιατί εντάξει, ο πρώτο τραυματία είναι ο Λεσόρ, παίχτη. Που συζητάμε πότε θα γυρίσει και πώ. Δηλαδή, όταν χτύπησε ο Ρονάλντο το 98, δεν είχαμε ένα χρονοδιάγραμμα για το πόσο καιρό θα μείνει έξω. Και όταν υποτροπίασε, δεν είπαμε τι ήταν ιατρικό απόρριτο τότε. Όταν χτύπησε ο Τζιοβάνι το 99 με τον άλλο Ο Τζοβάν. του Ηρακλή, πώ τα λένε, Το Σέμο. το Σέμο, δεν είπαμε θα μείνει 4 μήνε έξω. Τι είναι αυτή η ιστορία τώρα, ότι δεν μπορούμε να λέμε για ιατρικά απόρριτα. Τι καινούριο είναι αυτό. Κάτι το παίζουμε γιατροί. Πάει να Είπαμε, παίρνει πόσο καιρό ακούμε θα μείνει έξω. χρονοδιάγραμμα και αυτά που λε. Ναι, και τι έχει και τα λέμε αυτά, δεν είναι κακό. Ναι, και στραβά να πάει χτύπα ξύλο το παιδί. Δηλαδή, επειδή έγινε, τι πρέπει, να μην μιλήσει κάποιο. Πήγε στραβά η υποθεραπεία του ή πήγε κάτι στραβά. Χτύπα ξύλο το παιδί να καλό είναι συμπαθέστατο, ξαναλέω. Πέρα από το οποιοδήποτε κόντρα. Τις Ο άλλο μα μπαντάζες. είπε εξευτελισμένου, λέει αυτοί που ασχολούνται λέει, με τα ιατρικά πρώτα, βρωμιάριδε, είπε εξευτελισμένοι. Σώπα ρε παπαδέ, ηρέμησε λίγο. Λοιπόν, Δεν τέλος είπε πάντων, κάτι ρε παιδί τέτοιο. μου, εγώ αυτό που Μήπω δεν σε πρόλαβε ο Γιάννη και έχει θέμα. Τέλο πάντων. απλά εμένα μου κάνει εντύπωση ότι και άσε αυτοί λοιπόν είναι μιλημένοι από τον Παναθηναϊκό να μην μιλήσουν. Οι Ναι, θα υπόλοιποι, πάει ο Μελάγε να κάνει ρεπορτάζ. Ή θα πάει οι ο. υπόλοιποι γιατί δεν βγήκαν να το πούν. Μα δεν είναι ρεπορτάζ, ρε Κώστα. Είναι ότι όλοι λίγο πολύ του ίδιου ανθρώπου ξέρουν. Τέλος πάντων. Εντάξει. Μου κάνει εντύπωση, μου κάνει εντύπωση. Και Συνέχισε, συνέχισε. να το συνδέσω πάλι με το shorts. Δηλαδή αυτή με το shorts τώρα, γιατί δεν βγαίνει κάποιο να πει τι γίνεται. Ανοιχτά. Βγήκε ο Αταμάν και σε επιβεβαίωσε. Ότι Ε? ψάχνω να το δώσω αν δεν παίξει το μπάσκετ που Ρε, θέλει. εννοείται ότι έχω επιβεβαιωθεί, το ξέρω ότι ισχύει. Απλά λέω γιατί δεν βγαίνει κάποιο να το πει καθαρά ότι ο Παναθηναϊκός ψάχνει μία λύση σε αυτό το θέμα αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν δούλεψε. Και χάσαν την ψυχραιμία του και την υπομονή του. Εγώ δεν πιστεύω ότι πρέπει όντω να πάει για ντύλο ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή. Μπορεί να περιμένει να βγάλει άκρη με το shorts. Αλλά ο Αταμάν και η διοίκηση και δεν ξέρω ποιο έχουν χάσει την υπομονή του. Και δεν είναι προ αυτή την κατεύθυνση πλέον. Είναι και πολύ νωρί να χάνει υπομονή. Είναι ένα πολύ καλό παίκτη. Βρε τρόπο. Δηλαδή, η δουλειά του Αταμάν ποιο είναι, να διαλέγει παίχτε και να πει Α, ελάτε σόρτ να παίξει λέει, το μπάσκετ μου. Ποιο είναι το μπάσκετ του Αταμάν, τουλάχιστον το φετινό. Σόρτ κατέβα την μπάλα και δώσει τον άλλον. Αυτό πήγα να πω τώρα, ότι ο Αταμάν μίλησε καθαρά πάνω σε αυτό. Είπε ότι δεν θα αλλάξω εγώ. Θα αλλάξει ο Shorts. Και τον υποστήριξε και ο DBG σήμερα. Χθε πότε ήταν το τελευταίο Ε, του post. Μα γι' αυτό σου λέω, ειδικά όταν βλέπει και την υποστήριξη του DPG, καταλαβαίνει ότι το deal ψάχνεται. Δηλαδή, ο Σόρτ κοιτά τον εαυτό του. Γιατί αυτό δήλωσε ο DBG. Κοντή λέει υψηλού επίπεδου, πώ το είπε περίπου. Να κοιτάνε τον εαυτό του και να μην τροφοδοτούν λέει, τα πεντάρια. Ποια πεντάρια τροφοδοτούν, τον Μητόγλου που δεν μπορεί να στρίψει γύρω από τον εαυτό του. Ή τον Κουζέλογλου που ήταν συμπαθέστατο. Προσπάθησε. Δεν ξέρω. Εγώ σου λέω λίγο αυτό με την ομερτά και αυτά με έχει προβληματίσει. Εν πάση περιπτώσει. Και επειδή τα βλέπω και στον Ολυμπιακό τα ίδια, γι' αυτό κυρίω τσατίζομαι. Και επειδή φάγαμε και εμεί την κοροϊδία όλη την περσινή χρονιά με τον Κίναν και συνεχίστηκε και φέτος. Τώρα θα τη φάει ο Παναθηναϊκός. Εντάξει, προφανώς έγιναν λάθη στην ιστορία του Λεσόρ. Υπάρχουν ευθύνες, νομίζω μοιράστηκαν και κάποιες ευθύνες ήδη με το να απολυθεί ο Κακομοίρης μετά από 20 χρόνια. Αλλά εντάξει, είναι λίγο ο Κακομοίρης που απέλησαν. Δηλαδή, ξέρεις, δεν είναι. Μπορεί Τέλος. και ιατρικό να μην είναι το λάθο. Έτυχε μια στραβή σε ένα σοβαρό τραυματισμό. Και τι έγινε. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Απλά αν όντω έχει γίνει σοβαρό λάθο, είτε στην εγχείρηση, είτε δεν ξέρω εγώ σε τι, στην περίπτωση του Λεσόρ, μετά πώ παίζει αυτό ο άνθρωπο στο Final Four. Δηλαδή, δεν ξέρω, εγώ, σε τι, στην περίπτωση του Λεσόρ, μετά πώς παίζει αυτός ο άνθρωπος στο Final Four. Δηλαδή, δεν ξέρω, εγώ, σε τι, στην περίπτωση του Λεσόρ, μετά πώς παίζει αυτός ο άνθρωπος στο Final Four. Δηλαδή, δεν ξέρω, εγώ, σε τι, στην περίπτωση του Λεσόρ, μετά πώς παίζει αυτός ο άνθρωπος στο Final Four. Δηλαδή,
Οι δημοσιογράφοι γράφουν ότι προέκυψε μια χαρά ήταν, τουλάχιστον όχι έτοιμο να παίξει 30 λεπτά, αλλά μετά προέκυψε το οστικό είδημα και δεν Μα μπορούσε να μισό παίξει. λεπτό. Αν προέκυψε το αστικό είδημα μετά, σημαίνει ότι η εγχείρηση ήταν σωστή. Οπότε γιατί απολύθηκε ο άλλο. Και είναι άγνωστοι βουλέ, δεν ξέρει. Τέλο πάντων, δεν ξέρω. Ε, δεν Να ξέρω. πούμε ένα μπράβο, εγώ τουλάχιστον, καλά, δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει, ένα μπράβο στου Αγγελόπουλου. Εξογωνιστική νίκη μετά από 6 χρόνια. Για πες. Αναφέρομαι και την ανακοίνωση που βγάλαμε στη βδομάδα. Αθωώθηκε ο κύριος Ντιμπιτζή βάσει των νέων αυστηρότερων νόμων και κανονισμών. Αθωώθηκε από έναν τύπο που μας έλεγε λαβαροκράτη και πελάτε σε επίσημο λογαριασμό του, έτσι. Και δεν το έλεγε ένας διαιτητής, δεν το έλεγε ένας παρατηρητής, το έλεγε ένας αθλητικός δικαστής. Ναι. Βέβαια, σαν την κουφή τυρόπιτα την επόμενη μέρα παρετήθηκε τουλάχιστον. Επιτέλους εξωαγωνιστική νίκη, επιτέλους πραγματικά. Μιλάμε για αθλητικό δικαστή, έτσι. Γιατί τέλος πάντων, να μην πω για τσαρούκες και αυτά που έχουν ακούσει από τα ναριά τελευταίο χρόνο. Είχαν συνηθίσει 20 χρόνια να μπαίνει ο κύριο Ομπράντοβιτ, εγώ τα λίγο πάντα. Κάθε ήττα του σωματείου, ότι είναι Γιάννη μου, νίκη του αθλήματο. Είχαν συνηθίσει ο κύριο Ομπράντοβιτ να έρχεται στο ΣΕΒ να παίρνει 30 βολέ και να μην κοκκινίζει. Κοκκίνιζε μόνο άλλε περιπτώσει. Είχαν συνηθίσει τα γραφεία τη ΕΣΑ να είναι 25 χρόνια δίπλα με το γραφείο του Γιανακόπουλου στο ΑΚΑ. Άμα πάω λέω πρώτο, ψέματα να μου πείτε. Ναι, όχι, όχι. Είχαν αθλητικού δικαστέ, βάζελου, να αποστάρουν σε sites του λαβαροκράτε και του λαβαροφρόνου για τον Ολυμπιακό, ο οποίο δίκασε μετά τον DBG, τον Αγγελόπουλο ή τον Γιανακόπουλο ή οποιονδήποτε. Πρώην αθλητέ ήταν 30 χρόνια πρόεδροι. Κάθε συμμετέχοντα που ήταν σκουπίδι εκείνη τη εποχή να του φάτε. Και α λένε και αλλιώ μετά, δεν έχω πρόβλημα. Οποιοδήποτε έχει μείνει, καθαρίστε του. Και α βγει όποιο θέλει Παναθηναϊκός να με κράξει στα chat και Ναι. στα δεν με Όχι, ενδιαφέρει. όχι, καλά, καλά κάνεις και τα λες. Επειδή εγώ τα παρασκηνιακά δεν τα παρακολουθώ τόσο πολύ, δηλαδή ούτε διάβασα την ανακοίνωση της ομάδας, αλλά καλά κάνεις. Βγάλαν και τα screenshot από κάτω, τα σχόλια που γράφει αυτό ο αθλητικό Αν δικαστή. θα Στα μπω να γκαζέτα σα DNA και σα πω τέτοια. θα μπω να τη δω. Αλλά όντως είναι νίκη, όντως. Αν όντως έγιναν έτσι τα πράγματα, μπράβο. Ε, Αυτά. Ένα άλλο που θέλω να πω για το Παναθηναϊκό, γιατί αλλάξαμε και δεν είχα τελειώσει τη σκέψη. Ο Παναθηναϊκός πήγε και πήρε τώρα τον Γκένεθ Φαρίντ από την Ταϊβάν, λέει, Με buyout. με buyout. Ρε μάγκες, δεν βρήκατε δηλαδή αλλού στην Ταϊβάν, δεν πρέπει να φτάσετε για να πάρετε σέντερ. Έλεγε ο άλλος ο Γιαννακόπουλος για λευκές πετσέτες πριν 2-3 χρόνια. Ή παραπάνω, 5-6 χρόνια ξέρω εγώ. Και πήγατε και πήρατε τον Γκένεθ Φαρίντα από την Ταϊβάν. Δεν τραπήκατε λίγο ότι θα μπει αυτό ο παίχτη. Δηλαδή, δεν ξέρω, πραγματικά δεν. Δηλαδή, στο Champions League δεν υπήρχε κάποιο παίχτη να πάρετε με buyout. Ο Πάουκ δεν είχε κάποιο center, α πούμε, να πάρετε. Έπρεπε να πάρετε τον Γκένεθ Φαρίντα από την Ταϊβάν. Και Άκη έχει καλό πεντάρι. Η ΑΕΚ μάλλον δεν θα του τον έδινε, αν κατάλαβα καλά. Αλλά κάτσε να σου πω τώρα. Η Καρδίτσα λοιπόν έχει ένα center που λέγεται Μάνσεν. Δεν τον έχω δει ποτέ στη ζωή μου να παίζει, έτσι. Κόβω, μην πω τι, ότι είναι 10 φορές καλύτερος από τον Κένεθ Φαρίν. Δεν υπάρχει να πας να πάρεις ένα 36χρονο ο οποίος έχει να παίξει μπάσκετ 5 χρόνια και παίζει στην Ταϊβάν. Δεν υπάρχει αυτό. Είναι, εξεράγει το μυαλό μου όταν άκουσα το όνομα Κένεθ Φαρίν. Εντάξει, σοβαρό. Σοβαρός. Ακόμα και του Champions League παίκτη να έρθει για 2 μήνε. Σου λέει γιατί να έρθει για 2 μήνε. Ακόμα και ένα πρωταθλητή Ευρώπη όλα. Είναι 2 μήνε συμβόλαιο. Είναι λίγο έλα να σε αυτό και να φύγει. Δεν είναι και εύκολη Ο κατάσταση. Ολυμπιακό περισσότερο δεν έψαχνε παίχτη. Θα μου πει του χρειάστηκε να του αναδώσει συμβόλαιο και πήρε το Λί. Α, Ε, νόμιζα θα έλεγε ότι πήραμε το Μένσα. όχι, δεν λέω για το Μέντσα. Α, Όταν έψαχνε απαγνωσμένα παίχτη και πήρε το Λί έτσι. Καλά, μισό λεπτό. Ο Μέντσα από τον Κένθ Φαρίτ μάλλον θα ήταν καλύτερο. ε, Ρε παιδί να μου, με τον τη δούμε τον λογική άνθρωπο. ότι ο Κένθ Φαρίτ, ο οποίο υπήρξε καλό παίχτη κάποτε. Προφανώ. Μέχρι το 20. Ναι, αλλά έχουν περάσει 6 χρόνια από τότε. 6 χρόνια. Δηλαδή, δεν είναι ότι έχει περάσει ένα-ενάμιση χρόνο. Είναι 6 χρόνια. Είναι το ένα δεύτερο, το ένα τρίτο τη καριέρα του.
δεν παίζει μπάσκετ πια. Για να είσαι στην Ταϊβάν, καταλαβαίνετε πόσο έχει πέσει το επίπεδο. Στην Ταϊβάν είναι, ο πιο ψηλό είναι 1,88 και πήγε ο Φαρίτ που είναι 2,10. Δηλαδή, Σιγά παιδιά και 2-20. 2-4 είναι 2-3. όσο είναι τέλο πάντων. Δηλαδή δεν μπορούσε να παίξει σε άλλο επίπεδο. Πήγε στην Ιταλία πέρσι και είχε 3 πόντου μεσόωρο. Σε ομάδα που έπεφτε. Εντάξει, τα δεδομένα αλλάζουν όμω αν σε τρει Είστε στα μέσα να καλά παίξει. σας, ρε. Φίλε, άμα πάρουν τον Μπάση, μια χαρά είναι στα καλά του. Τι. Πήραν ένα παίχτη για ένα μήνα. Άμα ανακοινωθεί σε 3 μέρε τον Μπάση, μια χαρά. Παίρνει έναν για ασφάλεια να. Άμα ανακοινωθεί ο Μπάση δεν χρειαζόταν Πώς δεν Εσύ χρειαζόταν, γιατί θα παίξει. Κώστα, ο Κουζέλογλου είναι καλύτερος από το Φαρίτ, ας πούμε. Δεν είναι καλύτερο, δε φίλε, ο Κουζέλογλου, ξέρω εγώ. Και Άντε εγώ και θα ξέρω κατέβει εγώ. πάλι στην Παρή και στη Ρεάλ με τον Κουζέλογλου να πα στο 5-6. Μόνο αυτά θα 100% σου είναι καλύτερος. Αν θες να μου πεις ότι θες ένα έξτρα παίχτη, ναι. Αυτό. Αλλά δεν είναι ο Φαρίτ. Θα δεις ότι ο Φαρίτ δεν θα παίξει. Μα Δεν δεν θα μπορεί. παίξει τρίτη. Θα φάει 30 πόντους πίσω. Δεν μπορεί να παίξει ο Φαρίτ μπάσκετ. Θα δεις ότι Έπρεπε να θα έχουν παίξει κάποιον πιο παίχτη πολύ την ο τρίτη. Κουζέλογλου. Έπρεπε να έχουν κάποιο παίχτη την τρίτη. Τι. Οποιονδήποτε. Έπρεπε να έχουν κάποιο παίχτη διαβλοβδομάδα, λέω. Και σου Δεν λέω πάτησε να ξανά, κατέβουμε ένα ο ψηλό. Μάντσεν της Καρδίτσας, Δεν θα ερχόταν φίλε την Κυριακή να παίξει μια προπόνηση και να παίξει την τρίτη. γιατί Ξέρω εγώ. Ποιο μάσε τώρα στα κάρτε, ξέρω εγώ τι μου λε. δεν τον έχω δει καν να παίζει τον Είναι κλειστή Οκτώβριο. αγορά. Πήγανε και πήραν ένα παίχτη για ένα μήνα. Οκ. Μα και αστείο. Άμα πάρουν τον Μπάση, μια χαρά είναι. Μπάση, Χόλμ και αν Αν επιπλέξει και το πάρουν τον Λεσόρ. Μπάση, εγώ δεν λέω ξανά, δεν λέω. Εγώ κριτικάρω αυτή την κίνηση τη συγκεκριμένη. Αυτή η κίνηση συγκεκριμένη λοιπόν πιστεύω ότι οποιοδήποτε παίχτη αν πήγαιναν στην Α1 Ελλάδα και πήγαινε ο Παναθηναϊκός και έλεγε θέλω να παίχτη για 2 μήνες, θα τον έδινε η Καρδίτσα ή δεν ξέρω εγώ ποιο. Θα τον έδινε, δεν θα έλεγε όχι στον Παναθηναϊκό. Το να πας να πάρεις ένα παίχτη από ένα πρωτάθλημα το οποίο είναι ισοδύναμο της ΓΑΜΑ Εθνικής Ελλάδας σημαίνει ότι έχεις κατέβει, ρε παιδί μου, δεν Τέλο ξέρω πάντων. τι περιμένει να δεις. Τέλος Α πάντων. μείνουμε ότι δουλεύουν τον Μπάση. Μένουμε στι δηλώσει του Αταμάν. Θέλουν να παίχτη αγωνίω σε 40 ώρε να βρουν, βρήκαν τον πρωταθλητή. Οκ. Λοιπόν, κάτι άλλο, γιατί με την ίδια λογική, ρε παιδί μου, μπορούσαν να πάνε να πάρουν και τον Ζακ Όγκουστ, ξέρω εγώ. Ή μπορούσαν να πάνε να πάρουν, με την ίδια λογική ότι δεν σε νοιάζει αν είναι πρώην παίχτης. Μπορούσαν να πούν στον James Kist να γυρίσει, ας πούμε, να παίξει μπάσκετ. Ο Όγκο που είπε είναι και αυτό αθλητή πρώην, αλλά τουλάχιστον δεν παίζει 2 άμυνε που θέλουν να παίξει ίσω ο άλλο. Να κάνει μια τάπα, ξέρω εγώ, και να βγει έξω. Κάνει 2 φάουλ, να σπρώξει και Θα να παίξει βγει στο ο πεντάλεπτο. Χάρη. Καλά. Λοιπόν, τέλος πάντων, Χρονικά αρέσει, δεν λέω θα είναι MVP τώρα κι εσύ. Σε 20, σε 30 ώρε στείλει τον Μποζίκα να σου φέρει το μένα σε 30 ώρε. Τι θα βρει κάνει κι εσύ. Υπερβάλλει τώρα νομίζω. Τι θα βρει κάνει. Δεν αφήνουν μα παίξει σου τώρα λέω τον ξανά 24. ότι οποιοδήποτε σέντερ αυτή τη στιγμή που παίζει στο ελληνικό πρωτάθλημα είναι καλύτερος από τον Φαρίτ. Δηλαδή, αδερφέ, την Οποιοδήποτε. Κυριακή το βράδυ έχουν υποχρεώσει αυτή που περιγράφει. Άρα δεν θα κάνουν προπόνηση με τον Παναθηναϊκό. Άρα την Τρίτη και την Πέμπτη θα παίζανε στο τέτοιο. Γι' αυτό πήραν τον άλλο Σαββατιάτικο. Την Τετάρτη που βγήκε η είδηση για το Λεσόρ μέχρι την Κυριακή είχαν 3 μέρες. Να τσεκάρουν Τι θα όλοι πούνε τους στον άλλο, δεν σέντερ θα της παίξει Κυριακή Α1. μεσημέρι. Δεν μπορεί να το πει έτσι. Επίσημε Sky είναι κι άλλε. Τι θα το πει το άλλο, δεν θα παίξει Κυριακή, θα πάω στον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω, μου φαίνεται Νομίζω περίεργο. στην Καρδίτσα μπορεί να το πεις αυτό, ναι, τέλος πάντων. Στην Άσε οποία που είναι και το Καρδίτσα marketing δεν στο είναι άλλο. και ο Μπουρούσης μπλεκόμενος. Είναι νομίζω ακόμα. Ναι. Ένα παραπάνω Νομίζω. για τον Τέλο Παναθηναϊκό. πάντων. Τον Μπουρούση να έφερε να παίξει, ρε. Έλα μου λέει και Καλύτερα θα 43 παίζε. χρονών. 43 είναι. Καλύτερα θα παίζε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εντάξει, εγώ δεν πιστεύω ότι θα δούμε σκηνές απείρου κάτω τον Φαρίτ. Δηλαδή χαίρομαι που έρχεται. Γιατί πραγματικά πιστεύω ότι δεν έχουμε δει χειρότερο παίχτη να περνάει από τα ευρωπαϊκά γήπεδα. Ε, Να τον δω, θέλω να τον δω και εγώ από Αν παίξει Τζεσεκά. κιόλας 20 λεπτά με την Παρή, Πολλά. Πολλά θα λεπτά. το χαρώ πάρα πολύ με τη Real. Δηλαδή Δεκάλεπτο θα θα παίξει. πάει τώρα στο Lions και στον Ταβάρες, δηλαδή ο Φαρίτ. Ναι. Εγώ πραγματικά θέλω να δω αν είναι χειρότερο του Μένσα. Εγώ πιστεύω δεν είναι χειρότερο του Μένσα. Πάντως ο Μέντσα έπαιζε σε υψηλότερο επίπεδο. Δηλαδή στο NCAA. αναπτυξιακή λίγα που έπαιζε δεν είναι Ταϊβάν. Έτσι. Ναι, αυτό ισχύει. Λοιπόν.
Τέλος πάντων, εντάξει, τώρα ξέσπασα. Καμιά αλλαγή κάνω στο φάντας και θα σας πάρω πληρώνω κορδέλα. Λοιπόν, ναι, εντάξει, εγώ το fantasy οριακά το έχω παρατήσει γιατί δεν πάει άλλο. Ε, να πω τι έκανα. Έδιωξα τον Τόρση γιατί δεν τραβάει το παιδί. Έδιωξα το Φόιντμαν, ο οποίος ήταν μεγάλη επιτυχία της αγωνιστικής, ήταν εκτός αποστολής. Και τον οποίο Φόιντμαν τον πήρα επειδή κάποιος μου είπε ότι ο Ράιτ είναι τραυματίας. Στον Κώστα το Εγώ έχω. στο είπα. Ε? Αυτό το βγάλανε επίσημα. Και έπαιξε. Ε, Να μην σ' άκουγα ποτέ. σιγά. Λοιπόν, μετά έδιωξα κάτι κουτσού στο Light, έδιωξα, ο οποίος ήταν επίσης τραυματίας και μου πες να τον πάρω και αυτό την προηγούμενη αγωνιστική. Θα Εσύ, έλεγα, μου γι' έχεις αυτό κάνει που πάλι σου με λέω, την που λες παίξε στοίχημα, άμα στα λέω Κυριακή τραυματίζονται Τρίτη, τώρα καταλαβαίνεις γιατί Λοιπόν, πρέπει το να προτείνω Light στοίχημα. λοιπόν και τον. Ποιον άλλο έδιωξα. Έλα μόνο και ο Light, 5,5 έχει, θα τον έβρει στον πάγκο. Ο Light είναι το πρόβλημά σου. Α, και έδιωξα και τον άλλο, τον Αρμόρι Brooks, πώς λέγεται, που μου έκανε μείον Σου παίρνει 7. ένα μείον 4 και το έφαγε μαζί. Λοιπόν, και πήρα το Χερέρα, που ελπίζω να κάνει καλό μάτσο με τον Πρέπει να τον έχει εξ Παναθηναϊκό αρχή. εκεί με το Παίκτη που πτώμα παίζει του. 25 λεπτά. Ε? Να τον έχει εξ αρχή το Χερέρα, λέω. 25 λεπτά παίζει. 5,5 έχει. Στο Εγώ στα πτώμα του λέω. Παναθηναϊκού πρέπει να πάει καλά. Πήρα το Ράιτ πάλι πίσω, αντί του 4, Φόιτμαν. 4 με 6 θα σου κάνει. Ποιος? Right. Εγώ περιμένω 30. Έχει να φάει τάπα από το hall. Λοιπόν, και μετά στις θέσεις τις περιφερειακές εκεί πήρα ένα γκάρ τον Νόμπστ που είναι μέσα με την Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα δεν βλέπετε. Παίζει και 25 με 30 λεπτά όπου σταθερά. Ένα μάτι μπορεί να το κάνει πάλι. Είναι παίκτη εντό έδρα γενικά για Είναι φάνταση. παίκτη εντός έδρας, ναι. Αλλά εντάξει, έχει χάσει λίγο χρόνο τώρα από τον άλλο. Το Didi Windy. Και πήρα και τον Νταβίντοβατς γιατί δεν είναι Καλή παρά κίνηση. καθόλου και κάνει 4,9. Και όσο δεν γυρνάει η ώρα, θα παίρνει το 15 λεπτό, 20 λεπτό. Ναι, Το παίρνει ο ήδη δηλαδή σε Νταβίδοβατ έχει αγωνιστική. παίξει τώρα 17, 22, 19, Ναι, δηλαδή ναι, ναι. παίζει. Εντάξει. Όχι, καλή Τα κίνηση είναι για τελευταία τον πέντε πάγκο. μάτς έχει 6 μέσο όρο ranking. Μια χαρά κίνηση. Τα βάρε ευχαριστώ για το 14, ρε. 15 πώ έκανε. Τι περίμενε Ευχαριστώ. τώρα και σε αυτό το βάρες. Παραπάνω περίμενα. Αλλά είδε και αυτό στο Τετάρτη ήταν αμφίβολο. Είχε κάτι θέματα. Καλά. Θα Εντάξει, τα ξέρεις να πηδήξω σου όλα βγήκε τώρα. μωρέ τώρα ο Τζέιμς, εντάξει. Όχι, βγήκε. Έπρεπε να τον καρφώσω αρχηγό να με ψάχνετε στο υπερπέραν. Καλά, εγώ και τώρα σε ψάχνω στο υπερπέρα, αν έχω καταλάβει Τον καλά. James θα τον διώξω τώρα βέβαια. Μία που τον πήρα τον ξεζούμισα γιατί έχει τώρα Παρτιζάν Ερυθρό εκτό. Όχι ότι φοβάμαι ότι θα κάνει 40, αλλά θα πήγε στο 16,8. Θα τον διώξω για λίγο, τον ξαναπάρω πιο μετά. Πάντως τον Μακρύ δεν τον έχει περάσει ακόμα, έτσι. Του έρχεται η ώρα του. Σιγά Αντέει το σιγά. κριτήριο. Και άμα τον περάσει, τελείωσε. Θα βάζει μετά αρχηγό το Φαρίντ. Μάλιστα. Στοίχημα στη βδομάδα, παιδιά, εντάξει. Από τα τρία που στέλνω, διαλέξτε το μακρύτερο, διαλέξτε δύο. 2,5 στα τρία πιάνουν κάθε φορά. Θα κάνουμε. Θα τα πεις μες τη βδομάδα. Θα πούμε στη βδομάδα γιατί Έχεις βλέπει τι κάνει γίνεται. σιγουράκι τώρα να μου το πεις σε μένα. Σιγουράκι, σιγουράκι. Μπορώ να σου το πω αν θες. Για πες το. Παναθηναϊκός πάω κάσο σήμερα. Ποδοσφαιρικό. Α, Εγώ πήγε σιγουράκι. ποδοσφαιρικό. Σιγουράκι με ρίσκο. Οκ. Από Ευρωλίγκα, αν θέλει κανένα σιγουράκι, την Παρί παίξτε. Κάπου πληρώνει και καλά για να το τσεκάρω. Νομίζω ότι πληρώνει σε outsider φάση. 2-0-2 έδωσε. Outsider από την Παρί. Αμέ 2-0-2. Και τη Βαζέλα. 1,78. Οκ. Αυτό παίξτε. Δύσκολα, δύσκολα μάτσα έχει. Πολύ δύσκολα μάτσα. Εγώ να πω την τριπλά. Εγώ τη δικιά μου. Αμέ. Λοιπόν, κάτσε. Να δω Από την πρώτη αγωνιστική θα είναι γιατί είναι η διαβλεβομάδα. Μπορεί να επιλέξει και από τι δύο. Όχι, θα πω από την πρώτη. Λοιπόν, τον Ολυμπιακό με την Ζαλγκύρη Σάσο. Ψιλικοκό, πόσο είναι, Πόσο δίνει. 1,26. 1,26. Α, δεν το λέω τότε. Την Παρί λοιπόν στο 2. Ωραίο. Το Virtus Εφές πόσο δίνει. Τι το θες, για άσο ή διπλό. Γεια σου. 2,05. Ωραία. Οπότε Καθάρισε, διπλασιασμό. Τέλο. τετραπλασίαστα, ναι. Τετραπλασιασμό. Ορίστε. Και για να κλείσω την τριπλέτα βάλτε και τον Ολυμπιακό με την Ζαλγκύρη. Μην τα κάνει αυτά, είδε και εγώ πώ την πατάω. Άντε, το γράφω. Το γράφω. Θα το γράψω και στο chat. Λοιπόν. Α, και να σου πω κάτι, βγάλω τον Ολυμπιακό. Το Bayern Barcelona πόσο δίνει στην Bayern.
Το ίδιο, 2-0-2. Του αρέσει αυτή η απόδοση. Στην Λοιπόν, αγωνιστική. 2-4-8. Σας οχταπλασίασα. Bayern, Βίρτους, Βαζέλα. Παρί δηλαδή. ωραία είναι. 3 Αυτά άτομα. αξίζουν βασικά. Βάζει στοιχήματα ένα 10 και ένα 20 του άλλου. Και θα πω και για την επόμενη αγωνιστική και διαλέξτε. Φενέρ Ρεάλ Χάπο Παναθηναϊκός Ελάσσος. Ποιο? Φενέρ Χάπο Ελάσσος. 1,70. Ωραία. Ρεάλ Παναθηναϊκός πόσο δίνει. Καλό είναι. Πόσο. 1,40. Ωραία. 1,70, 1,40, μια χαρά. Και θέλω ένα διάρρη τώρα για να διπλασιάσω, Και 1,70 είναι αγόρι μου. Του αρέσει. τετραπλασιάσω. Ε, έχω ένα πουτσούζι. Ξέρω τι θα πει. Ποιο? Βιλερμπάν Παρτιζάν Άσο. Όχι. Ντουμπάι Ζαλγκύρης. Διπλό. Άσο. Είναι μικρό νομίζω. 1,60. Δεν μ' άρεσε. Ο 1,60. Άσος. 1,60. Μόνο 1,60 ο Άσος. Κρίμα. Γι' αυτό νομίζω θα πει διπλό, γιατί. Δεν έβλεψε αποδόσει. Οκ, ναι, δίνει 2,35 το διπλό. Ποιο της Ζαλγκύρης. Γι' αυτό σκέφτηκα ότι είχε δει απόδοση, οπότε θα μου έλεγε διπλό. Μήπω αυτό είναι ωραίο διπλάκι. Συγγνώμη, έχουν φαβορί δηλαδή την Ντουμπάι με τη Ζαλγκύρης. Τότε τη Ε, Ζαλγκύρης παίξτε. Ξέρεις γιατί θεωρώ, γιατί η Ζάλγκιρις έχει το εκτό έδρα ταξίδι, θα έχει πάλι ταξίδι. Ενώ η Ντουμπάι παίζει νομίζω δύο εντό. Κοίτσε Εντάξει, σου δεν μου βγάζει πολύ τώρα. νόημα. Και αν θέλετε και ένα τελευταίο, Αρμάνι Ολυμπιακός Άσος. Κακό τρόπε. Εντάξει, όταν είναι τζόγο, τζόγο. Μαζί σου. Πόσο δίνει. Σου αρέσει αυτή η απόδοση, 2,05. 2. Εντάξει. Το παίρνει και Γεια ένα ωραίο σου. παραλύσει σύστημα. Θα χάσει ο Ολυμπιακός, θα χάσει την Αρμάνι. Τραυματίστηκε πάλι ο. Ας κερδίσει τη Ζαλγκύρης και δεν πειράζει. Άμα κάνουμε 2 στα 2, είμαστε λουκουμάκι. Καλά, άμα κάνουμε 2 στα 2, είμαστε λογομάκι προφανώς. Αλλά και 1 στα 2 εμένα δεν με πειράζει, αρκεί να είναι εντός η νίκη. Θέλω τη Ζαλγκύρης να την κερδίσω. Γιατί όλο νικάει, μήπω είναι για 7 Όχι, βασικά βαθμού. όχι γι' αυτό, για να γίνει και το statement, ρε παιδί μου, ότι εντάξει, εμεί είμαστε το αφεντικό, δεν είναι Ζαλγκύρης τώρα. Δηλαδή, Και ό,τι χάσαμε, το χάσαμε άμα τώρα. σου κάνει διπλό η Ζαλγκύρης τώρα σε αυτή τη φάση και σου πάρει 2 νίκες διαφορά, είναι λίγο προβληματικό. Πάμε. Αυτά, ναι. Πάμε, πάμε. Πάμε να φάμε, γιατί γίνει και η δουλειά μου, θα στο Εντάξει, πει. άντε, φιλιά. Έλα, φιλάκια, Καλή χαιρετισμού. συνέχεια, παιδιά, για χαρά. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια.